Είμαι πολύ αγαπημένος φίλε. Τι έπατε, ρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Ραπτό.gr. Ραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο ραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Καλημερούδια Κωνσταντίνε μου. Τι γλυκό αγόρι εσύ. Δες εδώ χαμόγελο. Μια χαρά έλειωσες. Πούδρα σε βλέπω σήμερα. Πρέπει να κοιμήθηκες καλά χθες. Να ξεκουράσκες. Ε, σε βλέπω. Αφρατούλα σε βλέπω. 6 ώρες ύπνο νομίζω είναι καλές. Μια χαρά. Μια χαρά. 6 ώρες ύπνο είναι. Ναι, ναι, ενήλικα, μεσήλικα. Ναι, ναι. 6 ώρες είμαστε κομπλαδούρα. Και άμα κοιμάσαι το 12 με 6. Με 4 που είναι αυτό ο ύπνο. Ο καλός είναι 2-4, εκεί 2-5 είναι ο καλός ο ύπνος. Βέβαια αυτό που γουστάρουμε τον ύπνο είναι μετά τις 5 με 7-8 εκεί που μας σηκωνόμαστε. Εκεί λέει που λέει ο γιατρός ο ύπνος είναι, λέει, γερός, είναι 1 με 4, λέει ο γιατρός. Για να τα κύτταρα, να ζωγοηθούν. Εγώ ποτέ δεν κοιμόμουν αυτές τις ώρες. Και τώρα είσαι αφράτος. Θα πούμε χρόνια πολλά. Φρεσκαδούρες, ναι, ναι. Θα πούμε χρόνια πολλά στον Σπυρίδωνα. Τον Άγγελο, ναι. Όχι, τον Άγιο Σπυρίδωνα, τον Σπύρο που γιορτάζει, ο Σπύρος και η Σπυριδούλα. Ο Άγγελος είναι το επιθετό του, να τον πούμε, γι' αυτό να γιορτάζει. Ναι. Του Αγίου Σπυρίδωνα σήμερα, δεν μπορείς να πεις τίποτα για τον συγκεκριμένο Άγιο. Δεν με τρελαίνει. Μόνο καλά έκανε, έτσι συναμόχος σου γεννήθηκε. Έτσι Κύπριος, συναμόχος σου γεννήθηκε. Τι έκανε αυτός ο άνθρωπος? Θαύματα. Θαύματα. Ναι, παρότι ήταν φτωχός, παντρεύτηκε μια επίσης φτωχή γυναικούλα. Έτσι, κάναν τα παιδάκια του στην Ειρήνη, αν δεν κάνω λάθος, η Ελπίδα πρέπει να λέγανε του κόρη του και έκανε θαύματα. Τι θαύματα έκανε? Έκανε θαύματα. Πες με ένα θαύμα που έκανε. Τώρα δεν τα έχω εδώ πρόχειρα, ρε φίλα, αλλά έκανε μόνο καλά πράγματα και αυτό και όταν. Θαύματα δηλαδή που κάνει και ο χειροπρακτικός. Ναι. Α, τον κάνουμε άγιο κι αυτό. Θες τον κάνω κι αυτό. Δηλαδή μια γάτα η οποία τέσσερα πόδια μου ήταν κουλή. Ο παπάς σου είχε κοπάδια, ζούσε σαν αγρότης. Παντρεύτηκε μια σχοριανή του, έκανε την Ειρήνη την κορούλα του. Οι γραμματικές γνώσεις ήταν περιορισμένες. Αλλά η χαρά και αρετή του για τον άτιο χριστιανισμό, το βίο. Θα κάνουμε και τον Καστοριανό τότε. Γιατί? Άγιο. Και αυτός πρόβατα έχει. Πρόβατα. Τι πράγμα είσαι, ρε Θεόφοβε. Με το παραμύθι τώρα, άσε με προηγούμενο. Ρε Θεόφοβε. Θαυματούργησε προσπαθώντας να αντικρούσει τον αιρεσιάρχη Άρη, ο οποίος διέδιδε ότι ο Χριστός δεν είναι ο Υιός του Θεού. Έτσι. Και έκανε πολλά θαύματα. Προπαγάνδα για τον Χριστό έκανε, πες. Ας τα θαύματα. Θαύματα. Είναι ο πολιούχος, βασικά όλη η Κέρκυρα είναι Σπύρος. Ναι, είναι ο πολιούχος του νησιού και πολιούχος του Πειραιά είναι ο Άγιος Σπυρίδωνας. Έτσι γιορτάζει κάτω ο Ολυμπιακός. Δεν με ενδιαφέρει, ρε φίλε, Άγιος Σπυρίδωνας. Τα άλλα με ενδιαφέρει. Θα πεις τουλάχιστον χρόνια πολλά. Όχι. Γιατί, ρε φίλε, δεν έχεις κανένα Σπύρο φίλο? Έχω.
Ποιον? Το Σπύρο το Θύμη. Α, ορίστε, να. Ο παδός του Ολυμπιακού. Ο παδός του Ολυμπιακού. Από την Κέρκυρα. Να τα. Διευθυντής του ΟΔΗ παλιά Θεσσαλονίκη. Α, εκεί αυτό ναι. Με παραπέμψε πονηράδες διευθυντή του ΟΔΗ. Φίλους με εισαγγελείς και εφέτες. Ναι. Μου καθάρισε κάνα δυο ιστορίες. Α, μου γι' αυτό σε φιλαράκι. Πέσω χρόνια πολλά. Με καθάρισε δύο-τρεις ιστορίες. Να τον πω χρόνια πολλά. Ήταν Άγιος για μένα. Τώρα ο άλλος ο Σπυρίδωνας από την αμόχωστο δεν έκανε καμιά. Δεν σε έκανε σένα. Έκανε στην εποχή του όμως. Δεν ξέρω. Τόσοι τον έβλεπαν λένε τι καλός άνθρωπος, Άγιο να τον κάνουμε. Τον έκαναν Άγιο. Εγώ έχω το Θύμη. Ναι, εσύ έχεις το Θύμη, γιορτάζει Κέρκυρα σήμερα. Κοίτα να δεις με το Θύμη. Έτσι. Γιορτάζει και κοίτα να δεις. Παντρεύτηκε μια φτωχή. Ναι. Δεν έκανε, γιατί μου ξεφωνεί κάποιου Αγίου, το δικό σου τον Άγιο Κωνσταντίνο που ρήμαξε, σκότωσε, έκανε. Έρανε... Φωνιάζει, ναι. Αυτό, λοιπόν, ο συγκεκριμένο ήταν πάρα πολύ καλό ανθρωπάκο. Έτσι, φτωχούλη κιόλα για να μην λε σαν τον δικό μου τον Άγιο Νικόλαο. Άμα μου πει ένα θαύμα που έκανε, θα σου πω. Έκανε θαύματα όσον αφορά τον χριστιανισμό. Έχει εδώ θαύματα. Τι θαύματα, κόλλησε κανένα χέρι, δηλαδή. Εμένα ο πρακτικό μου, ο Σταύρο κάτω στην. Εκεί στη Βούλγαρη, ναι. Που ήμουν, ξέρω εγώ, διπλωμένος, κρακ κρουκ, με πάτησε, με σήκωσε. Αυτός έκανε θαύμα. Έκανε θαύμα. Αυτός ο Άγιος... Δεν έκανε θαύμα. Επιστήμη μίλησε εδώ. Ναι. Δεν είναι θαύμα. Πες μας ένα θαύμα. Γνώριζε. Ο Άγιος Σπυρίδων. Γνώριζε ότι έπρεπε ένα να κάνει. Θαύμα, για να μην το πάμε αργά. Ένα θαύμα που έκανε ο Άγιος Σπυρίδων και οι ακροατές μας πούνε να τον κάνουμε Άγιο. Λοιπόν, ναι. Για να αποδείξει τον αβάσιμο των δοξασιών του Αριού, έβαλε το αριστερό του χέρι στην τσέπη του και έβγαλε ένα κεραμίδι δείχνοντάς τους στους προσταμένους στη σύνοδο. Με το δεξί του χέρι έκανε το σημείο του σταυρού και είπε: «Εις το όνομα του Πατρός, οι πατέρες που παρακολουθούν τη σκηνή συγκλονίζονται κυριολεκτικά, γιατί με τις λέξεις του Σπυρίδωνα η φωτιά με την οποία ψήθηκε το κεραμίδι ανέβηκε προς τα πάνω. Και πρόσθεσε: τότε το νερό με το οποίο ζυμώθηκε το κεραμίδι έτρεξε προς τα κάτω. Και το Αγίου Πνεύματος συμπλήρωσε και το χώμα έμεινε στο χέρι του. Και αμέσως μετά, απευθυνόμενος στους παριστάμενους συνοδούς, είπε: Αδελφοί και πατέρες, όπως το κεραμίδι αποτελεί ένα πράγμα μιας ουσίας και μιας φύσεως, αλλά είναι τρισύνθετο, φωτιά, νερό και χώμα, έτσι και ο Άγιος ο Θεός. Αν και δεν πρέπει να παρομοιάζουμε την άκτιστο και περιουσία αυτή φύση με κτιστό και οφθαρτό δημιούργημα και ούτω καθεξής». Α, παραμυθάστε. Παραμυθάστε, ναι, τον τέλειο, τον καθάρι. Έτσι, το κάνω. Λοιπόν, ναι. Αφήνουμε τον Άγιο Σπυρίδωνα. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν και σε όσους γιορτάζουν. Μας έπρεξες 5 λεπτά. Σαλάχ σε έχω, καπάκι. Άντε, σε έχω σαλάχ, γιατί η Λίβερπουλ, η μεγάλη Λίβερπουλ, αυτή η τεράστια ομάδα του νησιού, χθες έκανε αυτό που έπρεπε, έβαλε γκολ, πάλι δεν δέχτηκε τέρμα και πήρε μεγάλη πρόκληση. Κάτσε λίγο να ακούσουμε λίγο τον γκολ, να φτιαχτούμε λίγο. Firmino, back in by Henderson. Salah's rolled his way in and he's got support. Salah in! Didn't need anybody else! He never does on a night like this! He's Liverpool's scoring sensation in the Champions League and he bags himself another one when they really needed it again. Liverpool 1, Napoli 0. It's another one on a big night for Mo Salah. Μεγάλη βραδιά για το Μο Σαλάχ, μεγάλη βραδιά και για την Λίβερπουλ, η οποία είναι κοινική. Ναι, κολλάρε βάλε ο Σαλάχ. Ήταν ο Σπίνα Αλακαμάς, να πούμε. Ναι. Άνοιξε τη γωνία από εκεί, πέρασε αλλά κάτω. Κοντά ήταν θα μου. Πέρασε κάτω τα πόδια η μπάλα. Κάτω το πόδι πέρασε. Στη γωνία το φαγιά. Δεν πέρασε από την κλειστή, πέρασε κάτω τα πόδια. Γιατί τρώει πρόλογο και ο Σωτηρακόπουλος και λέει ανοίγει τη γωνία. Αλλά η μπάλα περνάει κάτω. Την άνοιξε. Ο Σωτηρακόπουλος έχει δίκιο εκεί. Θες να δούμε τον κόλ σένα. Να δει σου περνάει κάτω από τα πόδια. Δεν πειράζει, αλλά. Η ξεφτύλα του Σωτηρακόπουλου. Ναι. Και τι έκανε πάλι αυτό σήμερα, έχουμε βέλος. Ναι. Το βέλος εκεί. Το βέλος πέφτει στο Σωτηρακόπουλο. Ωραία, πρωί. Τον αρχιξεφτύλα ποδοσφαιρικά. Τι έκανε, γιατί, τι έκανε. 40 άνθρωπος. Χρόνια που έχει μπάλα. Βέβαια, μετά μια μέρα, αν ξόδεψε από τη ζωή του, ναι. Να πάει σε ένα σεμινάριο διαιτητών όπως πηγαίναμε εμείς στο Καψίς, να πούμε δεξιά και αριστερά. Οχο. Σε ένα σεμινάριο διαιτητών, βρεάσχεται. Ναι. Βρεάμπαλε. Είπε, γιατί πάει καμίσης... στο 15ο λεπτό ο Βαντάικ, αν δεν κάνω λάθος, με τις τάπες. Για την κόκκινη του. Όχι, στο 15ο λεπτό με τις τάπες. Ναι. Δεν θυμάμαι στο νησί που πήγε, στο Μέντε. Στο νησί πήγε. Λέει δεν τον βρίσκει και άδικη αυτή, του έδωσε κάρτα. Δεν τον βρήκε. Βγάζει συνέσημα στον Τυριακόπουλο. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εντάξει, είναι ο παδό τη Λίβερπουλ. Τι να το κάνουμε τώρα. Σε πληρώνω εγώ στο ΟΤΕ για να έχω τον οπαδό, να πούμε. Ναι. Άλλο αυτό και άλλο τα σεμινάρια. Είναι οπαδό. Εντάξει, το δέχομαι ότι είναι οπαδό. Είσαι οπαδό. Απαράτατα ρε 60 χρόνων. Παράτατα. Παράτατα ρε. Και να σου πω και το άλλο. Οχ, το βέλο εκεί τι. Γιατί είσαι άσχετο. Γιατί ψάχνει να βρει ρε άσχετε στον Τυριακόπουλο. Αν τον βρήκε με την τάπα ή δεν τον βρήκε. Σου είπε ρε Χαϊβάνι ποδοσφαιρικό. Ότι αν πάει ο άλλος με την τάπα έτσι και να μην τον βρει τον αντίπαλο, είναι κίτρινη κάρτα. Εδώ να τα λέμε όλα. Έφαγες κανένα πρωινό, έφαγες κανένα πρωινό με τον Κάκο, όπως έπαινε εγώ πρωινά με τον Κάκο για να το ρωτάω. Με τον Κάκο είσαι μαζί, φουλαράκι. Τις λεπτομέρειες. Ναι. Άμα η τάπα είναι έτσι, μου έλεγε το πόδι, άμα είναι έτσι, είναι φάουλ.
Άμα είναι λίγο σηκωμένο, είναι κίτρινη κάρτα. Η πρόθεση μετράει. Άμα το βρει και πάει έτσι, είναι και κόκκινη κατευθείαν. Και να μην τον βρει, μου λέει αυτό που λέει, μου λέει ο Κάκος. Γιατί είχα και εγώ απορία πριν 7 χρόνια. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Πήγα και τον βρήκα. Μπράβο, αγόρι μου. Σηκώθηκε στο Σωτηρακόπουλο να πα να βρει ένα διαιτητή, ένα καθηγητή και να 40 χρόνια στην μπάλα. Έχει βγάλει εκατομμύρια. Δεν τρέπεσε λίγο. Γιατί να τραπεί ρε άνθρωπος. Δεν τρέπεσε λίγο ρε Σωτηρακόπουλε. Ή άσχετος είσαι. Ή άσχετος είσαι ή οπαδός. Είσαι απαράδεκτος. Οπαδός είναι. Είναι οπαδός της Λίβερπουλ. 60 χρόνο κοντεύεις να πεθάνεις και είσαι οπαδός. Ναι. Είναι οπαδός. Γιατί ρε φίλε. Τα βγάλεις και το παδιλίκι από μέσα. Εγώ πληρώνω συνδρομή για να ακούω τον οπαδό. Εγώ πληρώνω για να ακούσω. Σωστή μετάδοση, ναι. Μετάδοση, ανάλυση. Με γνώση. Με γνώση και ένα δίπλα να μου αναλύει. Ναι. Ένα προπονητή, ένα παίκτη που να ξέρει. Μάλιστα. Άντε από εκεί πέρα προχειροδουλειές όλοι. Άρα λες ότι η συγκεκριμένη φάση πιάσει και κότσος, αδιάβαστος. Και απαγορεύεται για επίπεδο Σωτηρακόπουλου να μην ξέρει ότι το τάκλ αυτό ούτως άλλως είναι κάρτα. Είσαι στο top επίπεδο, δουλεύεις χρόνια σε κρατικές τηλεοράσεις, σε μεγάλα κανάλια. Καλά, τώρα ιδιωτικό. Ιδιωτικό, είσαι απαράδεκτος, άσχετος ή οπαδός. Ή και τα δυο μαζί. Παράτατα χθες. Παράτατα. Παράτατα και σε καλό σε δημόσιο διάλογο. Σε δημόσιο διάλογο για αυτή τη φάση. Ναι. Ναι, όχι, όχι. Σε αυτό το κομμάτι είμαι μαζί σου γιατί η πρόθεση μετράει σε συγκεκριμένη περίπτωση. Και είσαι και επικίνδυνος για τη βία στα γήπεδα. Γιατί ρε φίλε, τι έκανε πάλι ο άνθρωπος. Γιατί άμα λες αυτό το πράγμα ότι δεν είναι φάουλ. Θα πάει πάω ο Ολυμπιακός αύριο, ξέρω εγώ, ο Κρέσπο. Με τις τάπες ή ο άλλος ο μπακ του Ολυμπιακού, ο Βούγκοντιτς με τις τάπες. Και θα πούνε αφού δεν το έδωσε και δεν είναι και εδώ. Θα σε έχουν δει. 150.000 συνδρομητές και θα πούνε αφού το πω ο Σωτηρακόπουλος, μπέστε μέσα στο γήπεδο τώρα. Ναι. Εσείς προκαλείτε τη βία στα γήπεδα. Οι οπαδοί και οι άσχετοι. Μάλιστα. Τη βία στα γήπεδα την προκαλείτε οι οπαδοί και οι άσχετοι. Δεν την προκαλούμε εμείς. Εμείς την καταγράφουμε. Καλημέρα σας κύριε. Ένα εισιτήριο. Χρόνια πολλά στον Άγιο Σπυρίδων. Βεβαίως, Άγιος. Έκανε θαύματα. Πολιούχος στην Κέρκυρα και στον Πειραιά κάτω. Χαμός, καμπαναριά, γίνεται χαμός. Σήμερα πανηγύρισε στον Πειραιά, χτυπάει καμπάνα γιατί έφυγε και ο Γιάγια Τουρέ. Έχει οικονόμα. Δεν ξέρω, δεν ασχολούμαι εγώ με σχολείο. Έφυγε ο Γιάγια Τουρέ. Έφυγε ο Γιάγια Τουρέ. Ναι. Κακώς ήρθε. Σαφώς. Το τονίσαμε, το προσεγγίσαμε γιατί εμείς την πάθαμε εδώ πέρα. Και μάθαμε. Ναι. Είχαμε έναν Μπερμπάτοφ, είχαμε έναν Αμορόζο. Ωραία, μια χαρά ήταν ο Μπερμπάτοφ. Ο Μπερμπάτοφ σε σχέση με τον Τουρέ ήταν μια χαρά, ναι. Έχεις δίκιο. Τον Τουρέ ήταν μια. Μια φάση το στήχησε τον Μπερμπάτοφ. Ποια ήταν. Μια φάση. Το πέναλτι με τον Ηρακλή. Τέλος. Έβαζε το πέναλτι με τον Ηρακλή, έμενε στην ιστορία. Δεν πειράζει. Ναι. Πώς δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Πώς δεν πειράζει. Έχω εδώ τον Γρηγόρη τον κόκκινο, έχω τα Ηρακλάκια τα φιλαράκια μου. Δεν θα μας κερδίσετε ποτέ. Πώς δεν πειράζει. Βέβαια. Αν στα 16 χρόνια τα 10 δεν παίζουμε, πού να σε κερδίσουμε. Εντάξει, ναι, αλλά η παράδοση μετράει όμως, Κωνσταντίνε. Τι να κάνουμε, τη σβήσουμε, τη διαγράψουμε έτσι μονοκοτηλιά. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, ναι, τι ναι, λες. Μετράει. Μετράει, τι να κάνουμε. Το από το 99 πότε, 2000. Ήμασταν αμούστακα παιδάκια και τώρα βγάλαμε άσπρα γένια. Μετράει παράδοση. Πόσα χρόνια έπαιξε ο Ηρακλής από το 2000 μέχρι το 2018 στην Αλφα Εθνική. 10 φορές. Οι άλλες 8 που είναι. Οι άλλες 8, ναι. Και μπορεί και οι άλλες 8 να είναι ισοπαλίες. Αλλά η ουσία είναι ότι δεν έχω κερδίσει εκεί πέρα, φίλε. Εκεί αυτό τώρα λόγο. Τελευταίο διπλό ήταν ήμουν οπαδάκι. Πήγαινα, ήμουν 19 χρονών, ήμουν 20. Πήγαμε με τον Ζαγοράκη στο Πέταλο. Τότε που πηγαίναμε πολύ. Τι 20, το 2-3. Ναι, εκείνο. Με τον Κόβατς. Με τον Κόβατς, άπρα, από τον Μαγιάρο τότε. Που μπαίνετε μέσα στο Καφτατζόγλου με τις κλωτσιές τότε. Μπαίναμε. Δεν μπείτε και τώρα. Εντάξει, τώρα δεν μπαίνουμε. Δεν μπορείτε. Δεν μπαίνουμε. Ντου δεν έχει εκεί. Δεν έχει. Και γενικότερα απαγορεύονται τα ντου πλέον. Γιατί υπάρχει μεγάλη μύρλα γκρίνια για τη Λιβαδιά. Ναι. Γιατί απαγορεύονται τα του, γιατί γίνονται καλοί άνθρωποι, γιατί έχετε την τσίρλα στο βρακάκι. Γιατί πέρσι χάσαμε ένα πρωτάθλημα με τα όλα σκηνικά. Άρα δεν γίνατε καλύτεροι άνθρωποι, ο φόβος σας κάνει. Εννοείται, φίλε. Γιατί εσύ έχεις την εντύπωση ότι στην Αγγλία έγιναν καλοί άνθρωποι και δεν έχουν επεισόδια στα γήπεδα. Φοβούνται. Ναι. Φοβούνται. Όπου λοιπόν, δεν πίπτει νόμος, υπάρχει. Άρα λοιπόν, καλά κάναν και δημοσιοποίησαν τον βιασμό του Αλβανού στις φυλακές. Ναι. Για να φοβούνται να μην το ξανακάνουν. Και άλλοι στα δικά μας τα παιδάκια να μην μπουκάρουν έτσι. Πολύ ναι. Το χάρηκα. Το χάρηκες εσύ. Ου, και, και το δημοσιοποίησαν κιόλας κανονικά. Έτσι είδαμε το βιντεάκι, έλα εδώ. Σήμερα που μας ακούν τώρα στον δρόμο μπαμπάδες, μαμάδες κτλ. Ξέρεις τι περιμένω να ακούσει από εμάς. Για πες. Αν χαρήκαμε που είδαμε το βιντεάκι. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Ναι. Αγαλίασε η ψυχούλα μου. Αγαλίασε η ψυχούλα σου για το βιντεάκι. Ναι. Εντάξει, υπάρχουν εδώ, άγραφοι κανόνες. Άγραφοι κανόνες. Και εδώ οι κουλτουριάριδες οι νομοταγείς. Άμα τους γαργαλίσει κανένα παιδάκι κανένας, να πούνε να πάνε με τον νόμο και τον εισαγγελέα στη φυλακή. Όχι, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν υπάρχει νόμος. Παίρνεις τον νόμο στα χέρια σου όταν κάνουν το παιδάκι τέτοια πράγματα. Θα σου πω και το άλλο. Εισαγγελέας, 20 χρόνια, ο καλύτερος, ο τιμιότερος να είσαι, άμα σου κάνουν στην οικογένειά σου τέτοιο φυσικά, πράγμα, φυσικά. Ξεχνάς και σκοτώσεις το παιδί, ρε φίλε. Ξεχνάς και τους νόμους και τα εισαγγελίκια και κάνεις άλλα τα ηλίκια. Άρα λοιπόν, όλοι αυτοί εδώ του συμβουλεύω που μου το παίζουν ότι.
ότι να ξέρεις, ξέρω εγώ κτλ. Δεν είναι σωστό να γίνεται αυτό και αυτοδικία. Να κάτσουν στις καρέκλες τους και να σκεφτούν αν έχουν παιδιά. Αν αυτό είναι σωστό ή όχι. Αν δεν έχουν παιδιά, να μην σκεφτούν. Ναι, ναι. Είπαμε, υπάρχουν και οι άγραφοι νόμοι στις φυλακές, ισχύουν αυτά τα πράγματα. Όπως πήγε ένας άγραφος νόμος, και ποιος είναι, το καψώνει μέσα στο στρατόπεδο. Όταν πάει ο νέος, χωρίς να το καταλάβει, θα κάνει κάτι παραπάνω. Και στις φυλακές, οι συγκεκριμένοι κύριοι όταν κάνουν, σκοτώνουν, βιάζουν, υπάρχει άγραφος κανόνας. Άγραφος νόμος. Τώρα από και πέρα ο καθένας διαλέγει και παίρνει. Και καλά κάνουν και δεν τον βάλανε σε μεμονωμένο κελί. Ναι. Βέβαια, αν σκότωνε κανένας εκατομμυριούχος, θα τον βάζανε σε άλλο κελί. Τον άλλον τον φουκαρά, τον Αλβανό φουκαρά. Φουκαρά καθόλου. Ένα λεπτό. Ναι. Με ποια έννοια φουκαρά? Ότι δεν είχε δυνατότητα. Ότι δεν είχε λεφτά. Α, ναι, εντάξει, ναι. Δηλαδή, εδώ έρχεται ο Κούγιας και οι Έλληνες δικηγόροι μεγάλοι και μας λένε ότι αν αυτό είχε λεφτά, δεν θα τον βιάζανε γιατί θα ήταν σε άλλο κελί. Άρα, μιλάμε για τον καπιταλισμό. Στο μεγαλείο του. Στο μεγαλείο του. Ναι, ισχύει αυτό, Κωνσταντίνο. Είπαμε. Ναι. Όλη η γη, όλο ο κόσμο, όλη η ζωή μα, όλη η κοινωνία μας βασίζεται στον καπιταλισμό. Χαίρομαι πολύ. Ναι. Άρα λοιπόν. Πού καταλήγουμε? Τι που καταλήγουμε? Ότι αν ήταν πλούσιος ο Αλβανός, δεν θα βιαζόταν τώρα. Αλλά φυλακή θα ήταν μια χαρά και θα έτρωγε τις καμπάνες που είναι να φάει. Μπορεί. Έτσι. Λοιπόν, εμείς να πούμε, μια που είμαστε 26 μετά τις 8, ότι δίνουμε ένα εισιτήριο, ένα ορφανό το έχουμε εδώ, για το ΠΑΟΚ Μπάτε. Έτσι, με τα μηνύματάκια σας μπορείτε να τα στέλνετε στο α02 κενό. ΠΑΟΚ κενό ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54-344. Ένα εισιτήριο για ΠΑΟΚ Μπάτε. Ποια είναι η πρόβλεψή σου για τον κόσμο? Άσε για το μάτς να σχολιάσουμε αύριο, γιατί έχουμε τσουλού να σχολιάσουμε. 20.000. Δεν θα έχει 20.000. Ναι. Πιο κάτω θα έχει. Ναι. Δεν θα έχει 20.000, εγώ λέω. Γιατί? Θα έχει 15, 17. Με την Ξάδη πώς είχε? Με την Ξάδη σου είπα, είχε κοντά σε 20.000. Κοντά σε 20.000. Αυτό? Κοντά σε 20.000. Τι σημαίνει αυτό? Ότι διψάει ο κόσμο για το πρωτάθλημα. Α, μπράβο. Παρ' όλα αυτά. Άμα χάσει σήμερα ο ΠΑΟΚ, πότε παίζει αύριο. Δεν ακουνηθεί φίλο. Εγκρίνια θα υπάρχει. Όχι. Γιατί θα υπάρχει μια αποτυχία, θα είναι στην Ευρώπη αν αποκλειστεί. Θα βγαίνουν στο ραδιόφωνο. Η πρώτη λέξη που θα λένε: καλύτερα! Θα πάρω το πρωτάθλημα εγώ. Καλύτερα! Τρένα μάτς είναι εκεί. Βέβαια το ένα μάτς, να σου πω. Όχι. Είναι ανάμεσα σε ντέρμπι το ένα μάτς, το ευρωπαϊκό τότε. Είναι ανάμεσα στο ντέρμπι. Δεν καταλαβαίνει τώρα την ψυχολογία. Ναι. Πες ότι δεν κερδίζει. Ναι. Μεσοπαλία δεν. Θε νίκη μόνο, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο. Ξέρεις, θα λένε εδώ οι παοξίδες. Καλύτερα. Θα το πούνε. Άκου τη λέξη. Ως άλλο θα το πούνε το καλύτερα. Κουλιά, ναι, να σου πω κάτι. Ναι, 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 αλλά στραβωστό μη μου 4. Καλύτερα. Καλύτερα, λέει. Καλύτερα, γιατί. Να πάρω ίσχα σίγουρα το πρωτάθλημα. Να το πάρω αίτητο. Κουλιά, ναι. Θα το πούμε αύριο για τον ΠΑΟΚ. Ας τον ΠΑΟΚ. Ας τον ΠΑΟΚ τώρα να ξεκουραστεί. Καλύτερα. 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 Ο Τζαπαύλα έχει τα παιδιά τη Μπάτε εκεί. Ξέρει, κάνουν προπονήσει κάθε μέρα. Και στο προπονητικό. Για να σου βάλει το τσάι. Κάνα νερό. Κάνα νερό έτσι. Κάνα υπνοτικό. Ναι. Δηλαδή, ναι. Πάμε να δούμε λίγο τα τσαμπιολίνα, τα σχολιάσουμε λίγο μέχρι και τις 8.30. Χθες είπαμε τη μεγάλη Λίβερπουλ που λέει 1-0 μεσάνα. Είχαμε και αυτή την ταλαιπωρημένη την Ατλέτικο. Δεν βλέπετε, ρε φίλε. Δεν βλέπετε η Ατλέτικο. Έμεινε στο 0-0 με αδιάφορη ομάδα. Δεν βλέπετε. Ήθελε ένα γκολ για να περάσει ως δεύτερη. Δεν βλέπετε. Ξέρεις γιατί δεν κέρδισε? Γιατί? Γιατί πρέπει να παράξει ποδόσφαιρο από την πίσω γραμμή. Ναι. Δεν το έχει αυτό πλέον. Ah. Δεν το έχει. Όχι, δεν μπορεί. Λαμπρίζ Ατλέτικο 0-0. Ναι. Δεύτερη Ατλέτικο. Πρώτη Ντόρτμουντ, η οποία με πολλές αλλαγές κέρδισε στο Πριγκιπάτο τη Μονακό 0-2 και πέρασε ως πρώτη η ομάδα της Γερμανίας. Έτσι. Τη βλέπεις την Ντόρτμουντ κανένα τελικό? Όχι. Όχι. Την Παρί τη βλέπεις κανένα τελικό? Την Παρί, θα έχω πει. Τη Λίβερπουλ τη βλέπεις τελικό? Θα το ήθελα. Βε. Θα το ήθελα. Χθες γιατί η Λίβερπουλ κέρδισε με 1-0 στο Άντερ? Γιατί έτσι παίζει ο. Δεν έβαλε τον Τζακίρι. Έτσι παίζει ο Κλόπ ο φίλος σου. Κοινικά φέτος. Να κρατήσω το 0 με Φαντάι που την έχω στρώσει στην άμυνα, να βάλω το ένα γκολ και το κρατάω εγώ. Έχει αλλάξει εντελώς φιλοσοφία της. Μεγάλο παιχνίδι έκανε ο Κουλιμπαλί ο αριστερός ο στόπερ της. Πεχτάρα. Μεγάλη. Και γι' αυτό το θέλουν να τον πάρουν στο νησί Τσέλσι. Πόσο χρόνο είναι αυτός? 26, 27. Καλύτερη ηλικία. Πεχτάρα, πεχτάρα. Αυτός πρέπει να πάει σε πιο υψηλό επίπεδο να πούμε. Στο top. Θα τον πάρουν στην Premier League. Ναι, γιατί δεν είναι top η Νάπολη. Είναι ένα κλικ κάτω από το top. Έτσι ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, Λίβερπουλ Νάπολη 1-0. Ερυθρός Αστέρας Παρίς Σεν-Ζερμέν 1-4. Προκρίθηκαν οι Παρί μαζί με την Παρίς Σεν-Ζερμέν. Ρωτάω τον κόσμο. Ναι, την Λίβερπουλ και λέω Παρίς Σεν-Ζερμέν. Ποια θεωρούν την ομάδα με την καλύτερη τετράδα στην επίθεση? Δηλαδή έχουμε Παρί, έχουμε Λίβερπουλ, έχουμε Σίτι, έχουμε κτλ. Εγώ έχω απάντηση. Και εγώ έχω. Η Arsenal. Να βάλουμε και αυτές τις τετράδες. Α, νόμιζα θα μου έλεγες η Arsenal. Λοιπόν, ποια είναι η καλύτερη η τετράδα στην επίδεση? Η Paris Saint-Germain. Η Paris Saint-Germain. Ναι, για μένα η Paris Saint-Germain. Ναι. Ναι. Δεν σταματιέται αυτός ο Mbappé. Είναι, ναι. Είναι εξωγήινος, ναι. Για μένα. Καλύτερη τετράδα. Ναι, Neymar,
Παπέ, Ντι Μαρία και ο Καβάνι. Ο Καβάνι. Ναι. Αυτή είναι για μένα η κορυφαία. Ένα αυτό θέλω να ρωτήσω τον κόσμο. Ναι. Και ένα, αν χάρηκε που είδανε αυτό το βίντεο με τον Αλβανό, αν γουστάρανε. Ναι, ναι. Ναι, αν γουστάρανε ό,τι και τα πάντα. Και αν πρέπει να γίνονται αυτά στις φυλακές για παραδειγματισμό, ή πρέπει να πάμε με το νόμο 100%. Δηλαδή υπάρχουν τώρα άνθρωποι που μας ακούν και λένε: όχι, κυρία μου. Ναι, εγώ, υπάρχουν. Ναι. Όχι, κυρία μου, ο νόμος είναι νόμος και δεν πρέπει να καταπατάτε να πούμε στις φυλακές, ούτε στους στρατούς, ούτε πουθενά. Ο Αντώνης πάντως λέει: καλημέρα, τσακάλε μου, σωστή και οι δυο σας. Ο φόβος είναι σέβαση, αδερφέ. Ναι. Έτσι λέει. Και στον, ναι, σε συγκεκριμένη περίπτωση. Όταν θα ανοίξουμε, ναι, τις γραμμές, θα ρωτήσουμε μετά τις 9, ναι, τον κόσμο σε αυτό το κοινωνικό θέμα. Είναι λεπτό. Αν γουστάρανε και αν πιστεύουν ότι αυτό πρέπει να γίνεται, να υπάρχουν άγραφοι νόμοι στις φυλακές για αυτά τα καθήκια, ναι, ναι, ή αν θα πρέπει να τα προστατεύουν και να πηγαίνουν μόνο στη φυλακή. Ωραία. Γιατί ένα ερώτημα για κοινωνικό. Για τις ελληνικές φυλακές, λέει. Σωστά. Ένα ερώτημα κοινωνικό. Μπορεί σε 3 χρόνια αυτό το καθήκη 4 να είναι έξω. Σωστά. 5 χρόνια. Ναι, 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 ναι. Εάν ο παπάς πουλήσει κανένα σπίτι, μπορεί να το βγάλουν έξω. Καλώς, συγκεκριμένος δεν θα μπορέσει να πουλήσει, αλλά αν είναι φτωχός. Ναι, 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 ναι. Καλημέρα στους εισαγγελείς μας που μας ακούν. Καλημέρα, αγαπητοί εισαγγελείς. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Μπράβο, γλυκό μου αγόρι. Υπηρεσίες μας ακούει. Βέβαια. Τι έπαθε τα αγόρια μου σήμερα, τι γλυκύτατο είσαι. Εκεί που θέλω να δώσω καλημέρα, τι λέω. Καλημέρα στο Σπύρο Θύμη. Στον Άγιο το δικό μου. Το δικό σου. Ο άλλος ήταν, πήρε τη φτωχή. Και έκανε την ειρήνη, έκανε και έκανε ειρήνη, θαύματα μετά. Διέδιδε τον χριστιανισμό. Αυτό είναι το θαύμα. Προπαγάνδα έκανε δηλαδή. Τι πράγμα. Αυτό το λέτε θαύμα εσείς. Θα επιστρέψουμε με Champions League να δούμε όλα τα αποτελέσματα, να δούμε πώς πέρασαν, ποιοι πέρασαν και ποια ομάδα για άλλη μια φορά επιβεβαίωσε ότι είναι ο ορισμός του loser. Αλλά πρώτα έχουμε Σμαράγδα Μπασάκου. Και πριν από τη Σμαράγδα Μπασάκου, για το αθλητικό δελτίο ειδήσεων, έχουμε δώρα, έχουμε πολλά δώρα, έχουμε μεγάλα απίθανα δώρα. Και για να τα αποκτήσετε, κατεβάστε το My Free to Go, διότι το κυνήγι των Flames και των δώρων ξεκίνησε, φίλες και φίλοι. Το κυνήγι των δώρων λοιπόν έχει ξεκινήσει από το Δεκέμβρη για ένα Fiat 500, για ένα ταξίδι στον προορισμό που εσείς θέλετε. Κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα λοιπόν μπορείτε να καλύψετε νέα δώρα μέσα στο My Free to Go app, διότι το κυνήγι των Flames έχει ξεκινήσει. Παίρνουμε ανάσες, επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Σάτυρα ή μάλλον καλύτερα στις μιμήσεις, γιατί ως γνωστό οι ποδοσφαιρόφιλοι γαλουχηθήκαμε με Μητσικώστα, αλλά δεν μπορούμε να μην δώσουμε respect και στον Τάκη Ζαχαράτο που είναι εδώ από τις 7 Δεκέμβρη στο Βεδίνα Θέατρο με ένα καταπληκτικό ολοκένουργιο show που τα έχει όλα. Χορό, τραγούδι, πολύ γέλιο. Μιλάμε για υπερπαραγωγή με πλούσια σκηνικά. Πολλούς χορευτές, όσοι ενδιαφέρεστε, θα βρείτε εισιτήρια στο καζίνο, στα καταστήματα public και στο ticketservices.gr. Οι παραστάσεις παίζουν κάθε Παρασκευή, Σάββατο. Ένα εισιτήριο για το ΠΑΟΚ Μπάτε, γράφετε α2 κενό ΠΑΟΚ κενό όνομα τεπώνυμα αποστολή 54344. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Και πριν πάμε στο Τζίπρα και θα σε ρωτήσω κάτι. Συγνώμη, τώρα άκουσα στη διαφήμιση. Ναι. Διαφημίζουμε τον Τζίπρα, εμείς τώρα εδώ. Ότι θα είναι εδώ, νομίζω, την Παρασκευή. Ναι, ακάλα που τα άκουσα εδώ. Θα φορέσει κίτρινο γυλαίκο να πας να τον υποδεχτείς. Όχι. Τι όχι. Γιατί θα φορέσει κίτρινο γυλαίκο. Έτσι θα τον υποδεχτούν αρκετοί. Με κίτρινο γυλαίκο. Συγκατέματα. Θα πάρω αυτή με τον κίτρινο γυλαίκο. Ναι, ναι. Θα περάσουν από, από τη θύρα 4 μπροστά, του πλακώσουν παοξίδες. Πάλι παοξίδες από εδώ. Δηλαδή τι είναι αυτοί οι παοξίδες. Δεν ξέρει τα κίτρινα γυλαίκα. Σε όλα μπλέκονται μέσα, τι είναι. Αναψυκτικό είναι. Μέσα στην πόλη τη Θεσσαλονίκη, στην πόλη του ΣΥΡΙΖΑ. Που ο ΠΑΟΚ είναι ΣΥΡΙΖΑ. Πόλη του ΣΥΡΙΖΑ έγινε Θεσσαλονίκη. Δεν έγινε. Δεν νομίζω. Σου λέω. Μάλιστα. Δεν νομίζω να γίνει πολιτικό. Ακούω μου φαϊπαλαστάτε εδώ Μακεδονομάχη. Ναι, ακούω ότι θα γίνει. Θα πας εσύ βρε με κίτρινο γυλαίκο. Όχι. Χωρίς κίτρινο γυλαίκο. Γιατί να πάω. Αλλά θα πας. Γιατί να πάω. Αλεξάνδριο. Γιατί να πάω. Παρασκευή. Γιατί. Άμα με δώσει ο άνθρωπο να διαφήμιση με έδωσε. Σε έδωσε. Γιατί να το πάω. Τι πράγμα είσαι. Άμα με δώσει κανένα μέρισμα, ξέρω εγώ. Ναι. Άμα σε δώσει. Πάω κι εγώ και κάνω και μια προσφορά σαν την του στρατηγού την κόρη και με βάλουν και εμένα στην ΕΤΡΙΑ 30 χρόνια. Εξωτερική με... παραγωγή. Εξωτερική παραγωγή. Να είμαστε σωστοί. Εσύ δίκη. Όταν πήγε εξωτερική παραγωγή. Με εσύ... κόψανε εμένα. Εσύ έρε, γιατί σε μαζί με το κουμπαράκι μου το άλλο. Ο παπάς του ήταν λογία. Ο παπάς μου δεν ήταν ο καημένο. Δεν είχε ούτε λογία ούτε. Στρατιωτάκο καμπάνε έτρωγε. Καμπάνε έτρωγε. Καμπανόβιο ήταν. Άκουλε. Λοιπόν, πρόσεξε να δει τώρα. Η πόλη του ΣΥΡΙΖΑ είναι η πόλη του ΠΑΟΚ. Ναι. Ωραία. Μια πόλη μικρή. Κοίτα μια να δεις. Κάτσε στο πόγο. Πώς τα πλάθη, πώς τα, τα φτιάχνει, τα ενώνει τα κομμάτια του πάζλου. Έκανες και... την πόλη του ΣΥΡΙΖΑ, ναι, έκανες ΠΑΟΚ μέσα για να ταιριάζει, να πάει μια με πόλη, όλα. Μια ομάδα. Ναι, ναι, ναι. Θα τι πάμε άλλο με τώρα, φορέσω εγώ τώρα. Το κίτρινο γυλαίκο. Θα πάω από τη Χουρμούζη τώρα με το κίτρινο γυλαίκο. Δεν αρέσει. Να περάσω μπροστά από τη θύρα 4. Να με περάσω. Θα κάνω ένα σπρώμο πράγμα είναι το πρόβλημα αυτό. Θα κάνω ένα σπρώμα. Τι τα κάνετε ρε ηλίθιοι κίτρινα μέσα στην πόλη αυτή. Θα περάσουν έξω από το. Θα περάσουν έξω από το. Ρεσί από το Σαραβατινό με τον Τζατζαρά δεν μοιάζει λίγο ρε. Μοιάζει λίγο. Τι φάτσα είναι αυτή. Μοιάζει λίγο. Σε μεγαλύτερη ηλικία ο. Τι μου είναι αυτό. Σε μεγαλύτερη ηλικία. Αντώνη Σαραβατινό. Και είναι και πρόεδρο σε μια ομάδα και μα παρακολουθεί κιόλα. Ναι, λοιπόν, άκου λίγο κάτι. Άκου λίγο το αραβικό. Όχι, όχι, θέλω αυτό. Αν το Τζίπρα θε να τελειώσει, ναι.
Πάτε με τα κίτρινα γυαλέκα. Ναι. Εδώ οι παοξίδες πάνε στο μάτς. Ναι. Και παίρνει το ταξί μετά και λέει: Οφέλα. Πόσο έλεξε το παιχνίδι. Πόσο έλεξε. Πάω. Ναι. Να πούμε. Και αν με δει εμένα με το κίτρινο, θα με περάσει ότι πάω για το Τσίπρα. Δύο φορές θα φάω ξύλο. Ναι. Γιατί. Μια γιατί θα είμαι αριανός, θα με σπάσουν το ξύλο. Και μια γιατί πάω εναντίον του Τσίπρα. Πού είναι εδώ, ο Τσίπρας μας κάνει γήπεδο εμάς. Άρα εισδιπλούν το. Είσαι αριανός. Ναι. Μπατ. Ναι. Γιατί πα κάτω! Στο Αλεξάνδρομο θα γίνει τώρα. Δεν έχει σημασία. Στο Αλεξάνδρομο που ο Άρης το χρησιμοποιεί. Τι Άρης και Μάρης. Ο Άρης το χρησιμοποιεί το Αλεξάνδρομο. Ευτυχώς οι κομμουνιστές του Ηρακλή δεν τα έχουν με τους Αριανούς. Ναι, δεν είναι. Μια χαρά. Ευτυχώς. Τα έχουν καλά. Θα τα λύσουμε όλοι μεταξύ μας, να είμαστε κομπλέ. Μάνα με την κόρη. Άκου λίγο κάτι. Όχι, θα κάνω τη μίμηση. Αχ, κάτι να βέβαια. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Μίμηση. Είσαι κέντρενε στο αλέ. Αυτός ποιος είναι ο Πεταλούδας 4, να ξέρω ποιος. Πεταλούδας 4. Στη δίνει δύο γροθιές. Σε ξαπλώνει. Πάει να σηκωθεί. Σου ξαναλέει μετά. Θα με σε Αριανός και που πας με την κέντρο είναι στο αλέ. Πω εναντίον του Τσίπρα. Εναντίον του Τσίπρα που κάνει γήπεδο στο πάω. Ξανά μάνα. Πάω ξανά ένα μπουνίδι, πάρ' το να κάτω. Δύο σε ένα δηλαδή. Τρελός είμαι να βάλω κίτρινο αυτό. Εντάξει, οκ, okay, έτσι πως το έθεσες τι να σε πω ρε Κωνσταντίνο. Εγώ τώρα θέλω να πάρω αυτοκίνητο τώρα μέσα στην Τούμπα. Ναι. Είναι δυνατόν το πάρω κίτρινο. Όχι. Είναι δυνατόν το πάρω κόκκινο. Κόκκινο. Ανοιχτό μπλε. Α, μπλε. Και πάλι. Μαύρο. Ασημί. Αυτά είναι τα χρώματα. Πού να το πάρω τώρα, να το κάνω κοτρόνια να πω. Εντάξει, ρε Κωνσταντίνε, εντάξει, εγώ μέσα. Όλα τα σκέφτομαι εγώ τις λεπτομέρειες. Βρε, το ξέρω. Το ξέρω, τα σκέφτεσαι, εννοείται. Α, ξέρω από ποιο στενό θα περάσω, πού θα κάτσω, πού θα περάσω, τι θα κάνω. Τα μετράω όλα εγώ στην τρίτη. Δηλαδή, δεν θα έπαιρνε ένα αυτοκίνητο κίτρινο μαύρο. Μένα μου αρέσει το έτσι, κάτι γρήγορα αυτοκίνητα που τα πούνε με μαύρο. Και να τα αφήσω εκεί στην Ανατολική Στράκη. Λε να το πειράξει, έλα ρε Κωνσταντίνε, σε τέτοιο σημείο έχουμε φτάσει τώρα, δεν μπορούμε να πάρουμε ένα αυτοκίνητο που μα αρέσει σαν χρώμα. Σαν ιδέα, σαν fashion. Πάρε εσύ κίτρινο αυτοκίνητο και πάτε και στο ΙΚΑ απέναντι. Αλλά εγώ δεν είπα θα πάρω. Ναι, πάρε. Λοιπόν, ναι. Το αράβικο δίκιο. Αράβικο το δίκιο. Τώρα θέλω να το σχολιάσω. Μια που κουβεντιάζαμε για τον προηγούμενο τον κύριο που πήγε φυλακές. Είχαμε... Ο Τσίπρας στη Θεσσαλονίκη δεν νομίζω ότι θα υπάρχουν διαμαρτυρίες τώρα. Άκου τι λέει. Δίνει το δικαίωμα όταν κλέβει με το αριστερό χέρι και του κόβουν το αριστερό χέρι. Ναι, όταν κλέβουμε το δεξί χέρι, του κόβουν το δεξί χέρι. Ναι. Έτσι. Και άμα το κλέβουμε. Γι' αυτό και τα χρυσαφικά ναι. Τα έχουν στου πάγκου στι λαϊκέ. Ναι. Στι λαϊκέ. Σου λέει, άμα θε πάρτα. Ναι. Άμα θε πάρτα. Α τολμήσει κάποιο να κλέψει. Είσαι υπέρ δηλαδή. Όχι, απλά θέλω να. Εδώ θέλω να κάνουμε μία. Άλλο το σκοτώνω και άλλο το. Ναι, ότι ο φόβο φυλάει τα έρμα. Αυτό θέλω να πω. Ότι άμα φοβούνται ότι υπάρχει πολύ αυστηρή καμπάνα. Εγώ δεν είμαι υπέρ του αράβικου δίκαιου προ Θεού. Έτσι. Απλά θέλω να πω ότι όταν κάποιο φοβάται δεν κάνει τίποτα. Όπω και στην Αγγλία. Ξέρουν ότι θα κάνουν επεισόδια. Του μπουζούρια θα του πήγα μέσα, γεια σα. Δεν έχει είμαι φίλο του Πάο και είμαι φίλο τη. Τέλο, μπήκανε μέσα. Τέλο. Αυτό είχα... Ο φόβο φυλάει τα έρμα. Είχε ένα μπακάλικο. Είχε ένα μπακάλικο. Τι έκανε εκεί. Είχα... Έπρεπε να κόψει και τα δύο χέρια σε ένα μέσα στην Αραβία. Ήτανε να πάω, ναι. Πάω διακοπέ με κάτι φίλο μου στη Μύκονο. Στη Μύκονο. 24 χρόνια. Πήγε Μύκονο, ρε σκύλα. Πήγε σε Μύκονο. Και αφήνω στο ταμείο. Χρόνησε κανένα καλό αγόρι και στη Μύκονο. 500.000 δραγμέ. Τα αφήνω για 3-4 ώρε. Πού τάψε. Στο ταμείο μέσα. Κλείνω. Άρεσε. Διάρρηξη. Στο πήραν, στα πήραν. Τα πήραν. Ναι. Λοιπόν. Κάνω καταγγελία στην αστυνομία, αλλά αυτά τα λεφτά εντάξει. Εσύ τα άφησε και εμένα έτσι. Όχι, ρε, τάξε, βαρέθηκα ο βλάκα. Ναι, πιτσιρίκο, τρελαμένο, ναι, εντάξει, οκ, ναι. Τέλο πάντων, πήγα άλλα, βρήκα άλλα λεφτά, έβγαλα από την τράπεζα. Εντάξει. Τέλο πάντων. Το πιάνουν. Α, τον βρήκαμε αυτόν που στα πήρε τα 500 χιλιάρικα, σε ψήρισε. Το πιάσα. Και εσύ τα άφησε χήμα 500 χιλιάρικα τότε, ρε φίλε. Απόστολο Λυσούδη. Το λέγαν από την Πηλαία. Ο μακριχέρη. Ο κλέφτη. Το θυμάσαι από τότε, ρε σκύλε. Παίρνω τον μπαμπά του τηλέφωνο. Εγώ από αυτό το κοπρόσκυλο δεν έχω τίποτα να τον αλήτη. Σε λαϊκές δούλευε ο μπαμπάς και τα λοιπά. Ναι. Τώρα τι να κάνω, λέω. Να δίνω τον μπαμπά. Τι φταίει ο μπαμπάς. Τι φταίει ο μπαμπάς. Τι φταίει ο μπαμπάς. Ο άνθρωπος είναι. Να πάω. Παλαιστής κάθε μέρα λαϊκές. Πάω κανένα σφυρί να του δώσω. Όχι, θα πας εσύ μέσα μετά. Δεν μου δίνουν τα λεφτά. Γίνεται δικαστήριο. Α, δεν σου τα έδωσα λεφτά. Το πιάσατε, αλλά δεν σου έδωσα λεφτά. Ποια λεφτά σε δώσε. Ποια λεφτά σε δώσε. Τι χρονολογία έγινε το σκηνικό. 92-93. Α, όχι και πάρα πολύ παλιά, ναι. Πάω που λέει στο δικαστήριο. Λέω δεν θέλω να τον τιμωρήσετε, λέω. Τα λεφτά θέλω πίσω. Θέλω τα λεφτά. Λέει τα λεφτά δεν έχει. Τότε λέω δεν κάνω καταγγελία εναντίον του. Λέει γιατί. Λέω κοίταξε να δεις. Αυτό το βλάκα έτσι και χοντρό. Το πάω το πηδήξω στη φυλακή. Ναι. Δεν τον κάνω καλύτερο άνθρωπο, λέω. Δηλαδή και αν τον βάλουν μέσα, γιατί είναι ο παπά του στη λαϊκή, καλύτερο άνθρωπο δεν έγινε. Χειρότερο θα βγει. Οπότε λέω τα λεφτά δεν τα πήρα, τα χάσα, άστα να φύγει. Και τέλειωσε έτσι η ιστορία. Ναι, τέλειωσε έτσι η ιστορία. Τι θα το κάνω τώρα εγώ. Αν τρέχει μορφιά, πάει φυλακή. Εγώ τα λεφτά τα πάρω. Δεν θα τα πάρω τα λεφτά. Με λέει ο δικηγόρο, ρε πα και στα έδωσε. Λέω δεν τα πήρα, ρε. Ναι. Δεν τα πήρα, όντω δεν τα πήρα. Ναι. Να το βάλουν φυλακή το Λυσούδη τώρα τι να γίνει.
Θα γίνει καλύτερος. Το ξαναβρήκε στο Λυσούδη ποτέ ξανά. Μα δεν τον είδα τον άνθρωπο. Σε ψήρισε τα 500 χιλιάρια, γεια σας. Χαλάλιτο. Χαλάλιτο. Αφού εγώ φταίω. Ναι, εσύ φταίει γιατί ήσουν αμελής. Φταίει ο άλλος που μπήκε μέσα. Εγώ φταίω. Άμα τα αφήνει φορά παρτίδα, ελάτε να τα πάρετε. Μα τιμώρησα τον εαυτό μου, λέω εγώ φταίω. Άλλη φορά δεν φταίω. Ναι. Λοιπόν, κάναμε το γύρο, πήγαμε στο Λυσούδη, πήγαμε στην Αραβία, έτσι πήγαμε στο Τζίπρα, λίγο στο Αλεξάνδριο. Έτσι, κίτρινα γυλαίκα, εξήγησε ο Κωσής γιατί δεν πρόκειται να βάλει. Στην ΚΑΠΑ 20 του ΠΑΟΚ όταν πήγα να παίξω, ναι. Είχα ένα συμπαίκτη Απόστολο Λυσούδη. Καλό ξάδερφο, τι ήταν, Κωσή. Λυσούδη, πα και είναι δικό σου ξάδερφο, ναι. Θα το ψηρίσουμε κάτι. Έχω στην ΚΑΠΑ 20 του ΠΑΟΚ. Δύο χρόνια. Ναι. Χρόνια. Ναι. Το έχει μέσα, στο αίμα σκυλάει το ασπρόμαυρο. Αλλά με κόψανε γιατί ήμουν κοντά. Λόγω βόη. Τραματοφύλακα, δε φίλε, με ένα 75 πόσο έχει. Δεν μπορούν 75. Ναι. Τώρα ναι, σωστά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε. Χάθηκα λέει μαλλιά λέει, στο παιχνίδι τη Λίβερπουλ με την Πάρη για να βγουν να βγει το άντρε. Εντάξει, χάθηκαν ευκαιρίες. Okay. Και μια φίλη μου στο Facebook. Τι έκανε. Η Αργυρούλα μα ακούει. Με λέει κάνει over 3,5 τη Σάλκε. Λέω πού να την κάνω, η Αργυρούλα. Πού ρε, over 3,5 τώρα θα πάμε εκεί. Τώρα θα πάμε εκεί. Έχει χάσει κόσμο λεφτά στο over 3,5 τη Σάλκε. Ποια Σάλκε, Λοκομοτίβ. Σάλκε για να βάλει γκολ έχει έτσι χωρίς center for έπαιζε. Τα βάλες, λέω, ναι. Χωρίς center for. Τα over 3,5 είναι Αργυρούλα. Μπουρκ Στάλερ εκτός, Εμπολό εκτός δεν είχε center for. Σάλκε πάντως τώρα για να πάμε να τα τελειώσουμε. Για πες. 1-0 επικράτησε στο Λοκομοτίβ. Κοίτα μούτρα τον Αλαβαντινό. Κοίτα μούτρα. Είναι ο Τζατζαράς ο Τζούνιορ, το φιλαράκι μου, να το πω καλημέρα κιόλας. Κοίτα μούρι, κοίτα. Σε μεγαλύτερη ηλικία. Είναι η καταλληλότερη μούρι για φύλακες σε φρονιστείο, πώς το λένε. Ο συγκεκριμένος, ο Αραβαντινός. Ο Αραβαντινός, ναι. Τι αμάς, τον κόκκινο, ναι. Του πιάνουν τα μάγουλα οι κρατούμενοι. Τι, Αλαβαντίνος. Αυτό μαγουλάκι λε. Ε? Έλα κύριε φύλακα. Έλα κύριε φύλακα, έλα. Να φάμε μαζί το κολατσό μας, το μεσημεριανό. Να τσιμπήσουμε λίγο. Αν δώσεις εξουσία το κόκκινο φίλε. Ναι, τι, θα σ' ανέβαλε στο κρεβάτι. Σε κάνει έρωτα κανονικά. Κανονικά. Να μην το πω και το. Λε, δηλαδή να βάλουμε, λε τώρα κάτσε κάτω. Να ανοίξει φιτήλια. Να βάλουμε τον Γρηγόρη, δηλαδή 10 μέρες διευθυντή εδώ πέρα, στο Μετρόπολη. Μόλις ήρθε στο Μετρόπολη, το βάλω διευθυντή προγράμματος. Ψάχναμε τους ηχολήπτες. Με τώρα γιατί είσαι κακός. Εγώ είμαι κακός. Λοιπόν, ποια θα είναι η πρώτη βάλα κίνηση. Βάλα τον Κίρτσο να πούμε που ήταν το παιδί. Καλημέρα και στον Κυριάκο, μας ακούει συνέδεσα έτσι. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνανε ήταν να φέρανε τον κόκκινο, το βάλα πρώτη σελίδα, ότι ήρθε ο κόκκινος. Μαζί με τον Κρυόκολα, τον Κοστάρα να πούμε. Αυτές ήταν μεταγραφές, ναι, το 5 ήρθανε πότε δεν αυτός ο κρύος ο Κοστάρας δεν συμπαθιέται με τίποτα. Γιατί είναι τώρα, φαγώθηκες και με τον κόκκινο και με τον Κροστάρα, άμα του έβαλε σε κακιά τη λίστα, έτσι γι' αυτό. Καταρχήν ο Κοστάρας έχει χάσει στοιχήματα και δεν τα πληρώνει. Ναι. Και δεν το χωνεύει και η γυναίκα σου. Τι πράγμα είσαι. Αφού έχασα στίγμα και δεν τα πληρώνω και από σένα, έχασα στίγμα. Και λέει, όταν μιλάω με την Τζέιν, λέει, συμφωνούμε ότι δεν γουστάρουμε τον Κοστάρα με τίποτα. Τι πράγμα είσαι. Καλά το είπα. Τα βρίσκεται. Α, βέβαια. Τα βρίσκεται με την. Έχει φυσιογνωμία. Καταλαβαίνει κοπέλα. Ναι. Δεν μου λες, πότε ήταν αυτή τώρα. Το 5 είχαν έρθει. Τι. Κοστάρα κόκκινο μαζί, πακέτο. Το 5, ναι. Το 5 είχαν έρθει. Ναι, σωστά. Τι θα έκανε ο Γρηγόρη ο κόκκινο για αν ήταν πρώτη κίνηση διευθυντή. Πρώτη κίνηση. Αν του δώσει το στρατόμιση ή σαρδέλα. Σαρδέλα, ναι, τον κάνουμε. Ναι. Εκεί φαίνεται και ο χαρακτήρας του ανθρώπου. Συμφωνώ. Να ξέρεις, σε όλους όμως. Όταν έχεις φήμη, δόξα, λεφτά, εξουσία, εκεί φαίνεται ο χαρακτήρας σε του. Σε όλους όμως φαίνεται εκεί η φήμη. Ναι. Σε όλους. Ναι. Έτσι. Ναι, και λεφτά, τι χαρακτήρας είσαι. Τι χαρακτήρας. Ναι, ποια θα ήταν η πρώτη κίνηση που θα έκανε εδώ πέρα, λες τώρα. Άμα ήταν ο κόκκινος, αναλάβανε διευθυντής τώρα. Κράκ, πρώτη μέρα. Ποια θα λες να ήταν η κίνηση. Θα έκανε καμάκι την τηλεφωνήτρια σα. Α, θα ξεκινούσε από τα απλά, έτσι. Τα προσιτά, τα εύκολα. Τα εύκολα, ναι. Να συζητήσουμε για τι πράγμα είσαι το παιδί. Καλημέρα, Γρηγόρη μου. Εγώ δεν τα υιοθετώ, απλά ήθελα να δω. Έτσι. Καλημέρα. Τι πράγμα, τι σκυλή του πολέμου είσαι. Σάλλος λέει για το λιντσάρισμα στο Sky του 19ου στη φυλακή. Ποιο είναι ο Πάνο Σόμπολο είναι αυτό. Σόμπολο, ναι. Και ο άλλο με το μουσι είναι αυτό, ναι. Άμα του γαργαλούσαν την κόρη του Σόμπολου, να δω αν θα βγει στο παράθυρο να τα παίζει υπέρ των Αλβανών. Αυτό είναι. Χρονών. Άμα σου γαργαλίσουν το δικό σου το σπίτι Σόμπολε, τότε να δούμε την ευθυξία σου και την αυτή σου. Απ' έξω από το χώρο, πολλά τραγούδια ξέρεις. Να χορέψει Σόμπολε, να πούμε. Όποιος πάει να μιλήσει Σόμπολε. Αυτό το θέμα, θα πρέπει να μπει στο πετσί του ρόλου και να μπει. Μπες στο πετσί του ρόλου. Ναι, ακριβώς. Ναι. Στον μπαμπά, στη μαμά του παιδιού που χάθηκε. Για μπες στη μαμά. Μόνο έτσι. Αλλιώς να μην βγει να μιλήσει. Ναι, μην βγαίνει να μιλήσει. Να μην βγει κανένας να μιλήσει. Αν δεν μπει στο πετσί του ρόλου. Άμα σου φάει την καροτίδα κανένας παιδιού σου, χαρά σε 16. Έξω παιδάξω μεγαλών 20 χρονών για να δει ο άλλος το σκοτώσει και να το βιάσει. Πλάκα με κάνει. Για περιμένω εγώ τον εισαγγελέα να τιμωρήσει τον Αλβανό. Και λίγα τον κάναν στη φυλακή. Και λίγα τον κάναν. Επιικέστατη ήταν. Ναι. Σάλλος. Λάθος λέει έκανες λέει. Ποιος? Ο Νικόλας. Ναι. Γιατί όσο δεν ήταν φυλακή αυτός που τον έκλεψε, θα το ξαναέκανε αφού σε λέει με πιάσανε και δεν έπαθα τίποτα. Ναι. Ας ξανακλέψω λοιπόν. Ναι.
Μπαίνει δηλαδή στην ψυχολογία αυτού που σου πήρε τα λεφτά και δεν τιμωρήθηκε. Σου λέει, αφού το έκανα μία. Τι αντε τιμωρήσε, ναι. Εγώ τον είπα τον αστυνομικό. Ναι, είναι σωστή προσέγγιση. Εγώ ήμουν 24 χρονών. Ξέρεις τι τρέλα. Πιτσιρίκο στην τρέλα πάνω. Τρέλα είχα. Τον φύλακα και τον δικηγόρο. Άστε τον μου 10 λεπτά σε ένα δωμάτιο μέσα. Ναι. Τίποτα δεν φτάνει. Αυτή θα είναι η ευχαρίστηση. Άστε και χοντρό, απροπόνητο κτλ. Ού να του ρίξω κάτι μπουνίδια, κάτι κλωτσίδια, το νησοπεδώσω και να φύγω. Αφού τα λεφτά δεν τα πάω. Ναι, μα κύριε, λέει παιδάκι μου, δεν με είπε κύριο. Κάτσε ρε φίλε, δεν έγινε δίκαιο όμω να κερδίσει δίκαιο να τα πάρει. Τον τιμώρησαν ρε, αλλά αν είχα εγώ καταγγελία να πούμε αυτή και τα λοιπά, θα τον χώνανε πιο καλά μέσα. Ναι. Ξυλοκόπησαν, λέει, αλλοδαπού επειδή του ζήτησαν να μην παρκάρει σε θέση αμαία. Γίνεται χαμό έτσι. Πολύ... Που πήγε να παρκάρει ο αλλοδαπό στη θέση αμαία. Ναι, πήγε καλά να παρκάρει και τον έδινε. Καλά τον κάνει και τον πλακώσαν τον αλλοδαπό. Και αυτό καλά τσέφαγε. Ω, καλά τον κάνει. Τι ωραία πράγματα, χαμό δηλαδή, γίνεται. Συγγνώμη, δηλαδή πάω παρκάρει εγώ. Στη χυμάρα λέει κλέβουν περιουσίε, έτσι. Αφού, γίνεται... αφού μπορούν. Πω, τι ωραία κοινωνία είναι αυτή που ζούμε στην Κωνσταντινή. Πρέπει να γίνει ένα πόλεμο. Ναι. Τι πόλεμο να γίνει. Χτύπα σήμερα που άμα γίνει πόλεμο τελειώσαμε ούτε εκπομπέ θα κάνουμε τίποτα. Γεια σα. Θα ψάχνουμε να πούμε να πάμε Ελβετία, Αυστραλία που δεν έχει. Θα βάλουμε τον κόκκινο να κάνει τα νέα του πολέμου. Τον κόκκινο, ανταποκριτής. Ανταποκριτής. Μόνο ένας μπορεί από εδώ. Από το... Ποιος, ο Πάγκος. Ο Μπούζος. Ο Μπούζος. Μάχη μου. Ναι. Μόνο ο Μπούζος, ο Γιώργαρος. Καλημέρα στο Ρεόκαστρο εκεί. Μόνο ο Γιώργος ο Μπούζος είναι μάχημος. Στο Ρεόκαστρο. Ανταποκριτής πολέμου, να το στείλει. Θα πάει, σκυλή του πολέμου. Στο Δήμο κάτι φλόρι. Ναι. Ήταν μια ομάδα, θέλανε να κάνουν οι μετανάστες, πώς του λένε, εκεί που έχουν. Ναι. Θα κάνουν μια ομάδα που παίζουν μπάλα. Ναι. Α, και ομάδα, μας πάρουν και τα πρωταθλήματα. Έχω ένα φίλο μου επιχειρηματία που λέει να τους φτιάξουν. Να τους φτιάξουν μια ομάδα. Λέει, εντάξει, λέω, να πάρω τον Μπούζο, λέω. Ναι. Αυτός ο επιχειρηματίας με έχει σώσει. Πολλάκες. Όχι για από λεφτά όμως. Ναι, από άλλες περιπτώσεις. Πήγε παιδιό καλά λόγια, ας πούμε, σε έναν καναλάρχη. Ναι. Ωραία. Αυτό μέχρι εκεί. Φίλος. Να δούμε να μας πάρουν και τα πρωταθλήματα, Κωνσταντίνε. Λέω τον Μπούζο, ρε Μπούζο, εκεί πέρα, λέω εκεί πέρα που είσαι εκεί, στο Δήμο, δεν έχεις κανένα να τους δώσει το γήπεδο εκεί της, του Ρεοκάστρου να προπονούνται εκεί πέρα και τα λοιπά. Μου λέει ο Μπούζος αμέσως, μπαμ, μου δίνει τα τηλέφωνα. Παίρνω τηλέφωνο στον Αταμιάν. Ο Αταμιάν τον παίρνω, ναι, Κώστα, σε ακούω και τα λοιπά, πες τον επιχειρηματία και τα λοιπά. Τον παίρνω τον Αταμιάν την άλλη μέρα, 10 μέρες δεν το σηκώνω το τηλέφωνο. Τι έγινε, ρε Μπούζο, του λέω. Να λέει, φοβήθηκε να μην πάει σε πολιτική αυτή και τα λοιπά. Ναι, και ναι. Αυτό και τα λοιπά. Ρε Αταμιάν. Πάρε τηλέφωνο, σήκωσε το και πες. Δεν τον επιχειρώ. Ναι, δεν μπορώ. Απλά πράγματα. Πόσο κότα είσαι. Ναι. Λοιπόν. Πες, ξέρεις κάτι. Ο αλλοδαπός φύλακας, για να πούμε ακριβώς τι έγινε στο θέμα. Αλλοδαπός φύλακας σε σούπερ μάρκετ ζήτησε από κάποιον Έλληνα να μην μπαρκάρει σε θέση αμαία. Ναι. Και εκείνος κατέβηκε από το αυτοκίνητο και το σάπισε στο ξύλο. Το έσπασε το χέρι με σιδερολωστό. Ναι. Έτσι. Ο Έλληνας βάρισε τον αλλοδαπό. Ξυλοκόπησε αλλοδαπό. Έτσι λέει το θέμα. Ξυλοκόπησε αλλοδαπό. Πήγε ο Έλληνας να παρκάρει σε πάρκινγκ αμαία. Ναι. Κοπρόσκυλο Έλληνας. Ναι. Κοπρόσκυλο. Ακριβώς. Και πήγε ο. Και εκείνος κατέβηκε αυτό. Ακριβώς. Και το σάπισε, του σπάσε το χέρι. Ναι. Ακριβώς. Αυτό έγινε. Μάλιστα. Φοβερά πράγματα. Ο αλλοδαπός έβαγε το ξύλο. Ναι. Έτσι, όχι, ο αλλοδαπός έβαγε και το ξύλο. Παρά... Ο αλλοδαπός δεν θα πήγαινε. Ο Ελληναράς τον έσπασε το χέρι. Ο Ελληναράς πάει. Μπράβο, να τα λέμε έτσι. Ναι. Λοιπόν, να είμαστε ακριβείς και να είμαστε σωστοί. Να πω κάτι. Ναι, βέβαια. Πλακώθηκαν στο ξύλο. Μην το κομματοποιείτε αυτό το πράγμα. Δηλαδή... Το συμβάν θα πρέπει να καταγράψουμε. Ναι, γιατί στην Ελλάδα ήθιστε να κομματοποιούμε την κάθε πράξη. Ναι. Είπες κάτι είσαι Σιριζέος. Είπες κάτι είσαι ακροδεξιός. Δηλαδή πρέπει να είμαι. Ό,τι γίνεται και στην μπάλα. Ναι, ό,τι γίνεται και στο ποδόσφαιρο. Εγώ πρέπει να είμαι, ας πούμε, για να κρίνω κάτι, πρέπει να είμαι κομματικοποιημένος. Δηλαδή αυτό σε διαχωρίζουν σαν πλήθος και σου δημιουργούν εντάσεις και μικρές κοινωνίες έτσι ώστε να μην μπορέσει να έχει μια φωνή. Ναι. Να μπορέσει το κίτρινο γελέκο. Οι Έλληνες, οι λακαμάδες που θα πάνε με τα κίτρινα γελέκα. Θα πάνε, το υποδείχνουμε. Θα, ναι. Θα πλακωθούν στο ξύλο μεταξύ του. Με τα γυλαίκα. Για δύο λόγους. Ναι. Πρώτον, είναι ότι μπορεί ο Τσίπρας να βάλει τους δικούς του αστυνομικούς να κάνουν φασαρία και να δημιουργηθεί ένταση. Θα είναι εκεί, αστακώσανε όλο το περιοχή σιγά. Αστακώσανε, δεν μπορεί να αρθούν κανένας. Μπορεί να έρθουν με μαύρες στολές άλλοι και να πλακώσουν. Να τους κίτρινους. Δεν πρόκειται να γίνει ενιαία στην Ελλάδα κάτι. Ναι. Όπως έγινε στο Παρίσι. Ή από μόνοι τους οι κίτρινοι. Θα φορέσουν ένα στο μανίκι για να δείχνουν ότι είναι κίτρινος δεξιός, ναι. Στο αριστερό μανίκι κίτρινος αριστερός κτλ. Και είναι ικανοί να πλακωθούν στις μπουνιές μεταξύ τους. Και να μην πλακωθούν όμως στις μπουνιές μεταξύ τους, ο πανέξυπνος πρωθυπουργός, ο εκάστοτε. Δεν το... Που θες να του πάρεις αυτόγραφο. Ναι. Θέλεις αυτό. Ο εκάστοτε πρωθυπουργός, ναι. Είτε λέγεται Τσίπρας, είτε λέγεται. Καλό, Μητσοτάκης, δεν μπορεί να το σκεφτεί αυτό. Τέλος πάντων. Ούτε το επιτελείο. Εγώ ένα πρωθυπουργός. Ούτε το επιτελείο του επικοινωνιακού δεν μπορεί. Εγώ είμαι πρωθυπουργός. Με παίρνει η Νοτοπούλου τηλέφωνο και μου λέει, κοίταξε Αλέξη. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ατιμάζουν κίτρινες αυτές. Χαχαχα, θα έλεγα. Τι χαχαχα.
Εγώ τι θα έκανα, δεν λέω τι γίνεται. Θα πω, στείλε 10 ασφαλίτες να τους διαλύσουν. Να πλακωθούν μεταξύ τους. Εγώ τώρα με βάλεις, με φωνάξουν. Είσαι ο πρωθυπουργός. Με φωνάξεις τώρα ο Τσίπρας. Ναι. Σε ένα τέταρτο του έχω βάλει αυτού του κυβερνήτε. Αυτό θα γίνει. Να πλακωθούν μεταξύ του. Κάτι δεν θα πλακωθούν μεταξύ του, δεν θα γίνει τίποτα. Αδεί, εδώ θα μα. Θα σου πω τι θα γίνει. Δεν θα γίνει τίποτα. Θα κάνουν τρει κάδε στην άλλη μεριά. Ναι. Θα σπάσουν μια βιτρίνα από την άλλη μεριά. Οι 30 θα τρέχουν από εδώ, 20 από εκεί. Αφού είστε διαδήλωση, αντάρε. Ναι, ναι. Πού να πάτε εσεί με τι κίτρινε αυτέ κάτω. Όποιο πρωθυπουργό και να ήταν. Λοιπόν, κλείνουμε. Άσε που θα φάτε ξύλο από του παοξίδε, θα σε περάσουν για οι παοξίδε, άμα είναι χαρούμενοι και έχουν προκριθεί με την πάτε, δεν ασχοληθούν με την πόλη. Στην πόλη που κάνουν γήπεδα τώρα στον ΠΑΟΚ, τώρα πάτε βάλτε τον πρωθυπουργό και την χρωμποδιά να πούμε. Ναι. Φόλο ο ΠΑΟΚ είναι Τσίπρα. Θα πα βρε ο Αλεξάνδριο. Αν πάει ο Σαββίδη, θα πάω κι εγώ. Ο Σαββίδη έκανε ένα πολύ ωραίο ποστάρισμα. Και ήθελα να το σχολιάσουμε κάποια στιγμή. Ο Σαββίδη. Ναι. Έκανε ένα πολύ καλό ποστάρισμα. Ο Ιβάν ή ο Γιώργο. Ποιο Γιώργο μόνο, ο Ιβάν. Θα πάει βάλει και την ιστολή. Γιατί να πάει να βάλει. Γιατί να πάει. Εγώ γιατί να πάω να βάλω. Ναι. Εσύ επειδή είσαι φαν, είπαμε. Είσαι θαυμαστής του Τσίπρα για το επικοινωνιακό του. Είναι. Πώς τον είπες, είναι ο Τσίπρας και ο Παπανδρέου. Δεν είπες. Και ο Τσίπρας δεν του έχει δώσει και τίποτα και πάλι είναι πάνω στο άλογο. Πιο πάνω από τον Ανδρέα. Πιο πάνω. Άρα γι' αυτό λέω. Πολιτική. Σαν προσωπικότητα τον έχει. Μεγαλύτερος ψεύτης είναι. Ναι. Από τον Ανδρέα. Για πρωινό τον είχε τον Ανδρίκο δηλαδή. Μεγάλος ψεύτης. Ναι. Δηλαδή ο κόκκινος μαζί με τον γελαστό μαζί. Δεν πιζάνουν το μισό Τσίπρα. Βρεάστορα και τον γελαστό συγχωρεμένο τον άνθρωπο που είναι. Και με το κόκκινο μαζί. Πάλι το κόκκινο τον έχει ψωμοτήρι, τον έχει μπουρλάνει τον άνθρωπο. Κοιμάται τώρα. Ναι. Έχω πάει για φαγητό εγώ, ο γελαστός και ο κόκκινος. Oh. Και oh. Πίστεψα ότι ο σερβιτόρος ήταν γυναίκα. Δηλαδή. Μπερδεύτηκα κι εγώ. Λέω, όχι ρε παιδιά, άνθρωπο. Πώς και βρέθηκε αυτό το τρομερό τρίο, έτσι. Εσύ ο γελαστός και ο κόκκινος. Πώς βρεθήκατε μαζί. Είχαμε πάει. Να είναι καλά εκεί που είναι και ο γελαστός. Να είναι καλά και ο Γρηγόρης μας. Ο Γρηγόρης καλά είναι. Ο γελαστός δεν είναι καλά εκεί που είναι. Τρέχει το παιδί, έχει θέματα δικά του. Μην τον. Εντάξει. Λοιπόν, ποιος, να το... δεν, ποιος δεν τρέχει. Όλοι μάνα. Τρέχουν. Την Μπαρθαβούρτσι τρέχει. Λοιπόν, όλοι τρέχουμε να πούμε. Γαλατά Σαράι Πόρτο 2-3. Ναι, Σάλκε Λοκομοτίβ 1-0. Το είδα. Προκρίθηκε ναι. Η Πόρτο πρώτη, δεύτερη Σάλκη. Τρίτη Γαλατά του Γκάρι Ροντρίγκες. Ναι. Γαλατά ετοιμάσου σε θέλω στου 32 αν περάσω. Θέλω Γαλατά πάω. Όχι, όχι. Θα στείλουμε το μάγκα τον Παοξή πάλι στο πρωτοσέλιδο να δίνει του τούρκου στα μένα. Κλαμπ Μπριζ Ατλέτικο 0-0, Μονακό Ντόρτμουντ 0-2. Πέρασε πρώτη η Ντόρτμουντ, δεύτερη η Ατλέτικο. Η Κλαμπ Μπριζ ως τρίτη. Λίβερπουλ Νάπολη τα είπαμε και Ερυθρός Αστέρας Παρί 1-0 η Λίβερπουλ, 1-4 η Παρί. Λίβερπουλ και Παρί προκρίθηκαν. Μπαρσελόνα Τότεναμ, εδώ δεν πήγαμε στο μεγάλο κάζο. Αυτό ήθελα να σχολιάσουμε. Μπαρσελόνα Τότεναμ 1-1. Ίντερ Αϊτχόφεν 1-1. Η Ίντερ επιβεβαίωσε για άλλη φορά ότι είναι η πιο loser ομάδα του πλανήτη. Ναι. Ήθελα μια απλή νίκη απέναντι στην τελειωμένη αδιάφορη Αϊτχόφεν. Δεν την κέρδισε και πλέον θα παίξει ο Europa League. Εσύ δεν μου λες τώρα. Φέρτε μου την Ίντερ. Την Ίντερ θέλω. Αν περάσω. Ποια θέλει. Ίντερ. Να πάμε στο Μιλάνο, αγί χαμό. Θα είναι μην... και εμπορική γνώμη. Μην πα στη Λεβαδιά, μην φας μείον 3 τώρα και α την Ίντερ. Φοβάσαι. Ναι. Κοίταξε στη Λεβαδιά. Εγώ δεν φοβάμαι, πάω ξύστε. Στη Λεβαδιά. Οι κερκίδες είναι μεμονωμένες για όσους γνωρίζουν. Ναι, αν γίνει κάτι, γιατί μόνο στον περιβάλλοντα χώρο εκεί πρέπει να προσέξουν. Κοίταξε, έξω από το γήπεδο είναι το. Ε, μόνο εκεί. Στα Πέριξ. Είναι... Ναι. Πέρσι την πάθαμε έτσι. Έτσι. Ας προσέξουν. Δεν εφόσον πήρα εισιτήρια. Στην Ίντερ, μην ονειρεύεσαι. Ναι. Κοίταξε, μην φας μείον 3 εσύ αύριο μεθαύριο και ας την Ίντερ. Άντε παλιάξε τώρα να φάμε μείον 3. Έχουμε εμάς μπροστά μας, Κωνσταντίνε. Εντάξει. Έχουμε εμάς. Λοιπόν. Εντάξει. Πάμε λίγο στη WindFiber. Το WindFiber το οποίο έχει ήδη αλλάξει την εμπειρία του ίντερνετ για χιλιάδες νοικοκυριά και επιχειρήσεις οι οποίοι απολαμβάνουν ταχύτητες, προσέξτε, 100 και 200 Mbps. Τι σημαίνει εμπειρία WindFiber? Να βλέπετε ταινίες σε απίστευτη ποιότητα, να ακούτε το αγαπημένο σας τραγούδι, να μπαίνετε στη μάχη των online games και να στριμάρετε χωρίς lags, να πραγματοποιείτε τηλεδιασκέψεις με συνεργάτες σας χωρίς διακοπές. WindFiber, φίλες και φίλοι, το ίντερνετ του μέλλοντος. Και θέλουμε στις γραμμές ναι, να μας πούνε ναι, για το θέμα του βιασμού του Αλβανού και θα μας πούνε και για αυτό. Τι γνώμη έχουν. Και για το Champions League. Έχουμε και αρκετά νέα από τις ομάδες μας. Πάω Κάρι Ρακλή που σήμερα δεν τις ασχοληθήκαμε καθόλου. Μετά το break, σε λίγο πάλι μαζί. Το πρότυπο κέντρο μεταχειρισμένων αυτοκινήτων της Velmara του ομίλου Θήτα Βασιλάκη ανακοινώνει την καμπάνια Stock Center Specials και περιλαμβάνει μεταχειρισμένα αυτοκίνητα ηλικίας από 6 μηνών. Με πρώτη ταξινόμηση στην Ελλάδα, με πενταπλή εγγύηση και όφελος έως και 3.000 ευρώ. Ισχύει για όλα τα αυτοκίνητα μέχρι τις 20 Δεκεμβρίου του 2018. Με ευέλικτα χρηματοδοτικά προγράμματα, τα οποία κάνουν πιο εύκολη την απόκτηση ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου με τις προϋποθέσεις ενός καινούριου. Πενταπλή εγγύηση της Velmara μεταχειρισμένα. Καλή λειτουργία, ατρακάριστα, εγγύηση πραγματικών χιλιόμετρων,
καλύτερη τιμή, επιστροφή χρημάτων. Πληροφορίες λοιπόν για το στόκ των αυτοκινήτων δίνονται αναλυτικά στο www.stockcenter.gr, σε όλα τα σημεία της πώλησης στην Αθήνα, στην Κρήτη και στην Θεσσαλονίκη Μαρίνου αντίπα 10 και στο 1 χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανιός στη Θέρμη με τηλέφωνο 2310-474-174. Καλό πρωινό να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο, έτσι σήμερα το Αγίου Σπυρίδωνα, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο επίσης, και έχουμε γεμάτο κέντρο, Κωνσταντίνε. Εσύ τι λες για τον ΠΑΟΚ, είναι το κέντρο? Όχι. Μα δεν μιλήσαμε καθόλου για ΠΑΟΚ σήμερα. Γι' αυτό είναι γεμάτο το κέντρο. Επειδή δεν μιλήσαμε για ΠΑΟΚ, έτσι. Έτσι μιλήσαμε για τον Αλβανό, για τον βιαστή, για την τιμωρία, για το Champions League. Αυτές ήταν. Α, και για τα κίτρινα γυλαίκα. Αυτά πιάσαμε. Τα κίτρινα γυλαίκα στη Θεσσαλονίκη δεν πουλάνε. Θα γίνει αντιδιαδήλωση από την άλλη μεριά. Πάντα ο Έλληνας δεν θέλει να υπάρχει ο αντίο από αυτό. Δεν πάει ο Έλληνας μόνος. Είναι κοπρίτης ο Έλληνας. Ναι. Όλοι μαζί δηλαδή, έτσι. Διαδήλωση, αντιδιαδήλωση ναι. κτλ. Πάμε να πάρουμε γραμμές. Τα 390 είναι δικά σας. Να πούμε την καλημέρα και ό,τι άλλο τραβάει ψυχούλα σας. Εδώ τι γίνεται στη Γαλλία με τα κίτρινα γυλαίκα. Γίνεται χαμός. Αυτοί μπορούν να ανατρέψουν. Αυτοί εδώ σαν μάχη μεγάλη, φίλε. Και δες εδώ, δίνουν και λουλούδια στους αστυνομικούς. Έτσι. Δες εδώ, δίνουν λουλούδια στους αστυνομικούς. Θα χάσουμε ακροαματικό. Πάμε. Καλημέρα. Τελείωνε. Καλή σας μέρα, τι κάνετε. Καλώς τον. Πυγμάχος. Καλημέρα, ραπ. Καλημέρα στους φίλους ακροατές. Λοιπόν. Για την Ελένη πήρα να πω, καταρχήν συλληπιτήρια στην οικογένειά της. Εντάξει, αυτό που έκαναν τα παιδιά είναι απερίγραπτο, έτσι. Αυτό που πήρε ειδικά ο Αλβανός και πρέπει να το πάρει και ο Έλληνας είναι το λιγότερο, γιατί η εθνικότητα δεν παίζει κανένα ρόλο. Σωστό. Τώρα, από εκεί και πέρα, η θέση του Αλβανού είναι δύο φορές πιο βαριά, γιατί ο ανόητος αυτός άνθρωπος, μετά από την πράξη που έκανε, βγήκε δύο φορές ανόητος, γιατί έριχνε όλα τα βάρη στον άλλον, δεν λέω Έλληνα, λέω άλλον, πρόσεξε, και βγαίνει και ρουφιάνος, κατάλαβες? Ναι. Βγαίνει και ρουφιάνος. Ναι. Ο άλλος δεν έχει πει τίποτα ακόμα. Και οι δύο φταίνε, και οι δύο δικαιούνται το ίδιο. Ελπίζω να την πάθει και ο άλλος έτσι. Εγώ στο Δημότυχο πήγαινα περίπου 10-11 χρόνια, έχω σώει εκεί, τώρα μιλάω και τρέμω. Την κοπελίτσα την ήξερα, δεν είχαμε πολλές επαφές. Είχαμε απλά ένα τυπικό για μόνο. Εντάξει, είχαμε κοινές παρέες και αυτό. Δεν είχαμε κάτσει στο τραπέζι ποτέ. Απλά ένα για. Από εκεί και πέρα. Παιδιά, επειδή έχω αδερφή, έχω μητέρα, κάποια στιγμή θα έχω γυναίκα, μπορεί να έχω και κόρη. Αν κάποιος εύχεται τέτοιο πράγμα, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε την έντασή μου τώρα. Ελπίζω να βρεθεί στο ρινγκ μαζί μου. Παιδιά, αλήθεια σας το λέω. Καλύτερα μην βρεθεί. Ελπίζω. Θέλω, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι οι μόνοι που εύχομαι να μην γεννηθούν, όχι να πεθάνουν, να μην γεννηθούν. Έφυγες. Καλημέρα Πυγμάχο, πάμε επόμενος. Καλημέρα. Ξέρεις, ο Πυγμάχος είναι πιο καλός από τον kickboxer. Ναι. Έχει καλύτερα χτυπήματα. Αν βάλει δηλαδή ένα επίπεδο Πυγμάχο και ένα επίπεδο kickboxer, κατά 90% ο Πυγμάχος θα τον διαλύσει. Γιατί ο kickboxer έχει και το πόδι όμως. Δεν προλαβαίνει. Τι δεν προλαβαίνει? Με το που πάει να χτυπήσει με το πόδι, ανοίγεται και έχει τα αντανακλαστικά ο Πυγμάχος να τον βρει κενό, Την ώρα που πάει να κλωτσίσει, αφήνει κενά. Αφήνει κενά. Ή δεν μπορεί να μην αφήσει κενό. Ναι. Δηλαδή, ναι. Ή θα αφήσει τα πλευρά ή θα αφήσει τη μάπα. Mm-hmm. Κακό του κεφαλιού του. Πάμε γραμμές. Καλημέρα, πάμε. Φίλε. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλώσονα, καλώσονα. Τι γίνεται, είστε καλά? Μια χαρά είμαστε, αδερφούλη. Εσύ. Σας ακούμε καλά. Σας ακούμε καλά, φίλε. Σήμερα, τώρα μ' ακούς? Ναι, μια χαρά, έλα. Μα στεναχωρείτε λίγο, παιδιά, σήμερα όμως. Γιατί, αγόρι μου, πες μας λίγο, γιατί. Η Παοκάρα, αλλά πες. Είναι δυνατόν να βάζει διαφήμιση αυτό το προδότη που θα μιλήσει εδώ πέρα μεθαύριο στην πόλη? Το ίδιο θα γίνει και με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, το ίδιο θα γίνει με όλους όσους θέλουν με να προβάλλουν ότι δεν έχει. Με όλους τους προδότες. Ακριβώς. Να μην τους βάλετε. Α, καθόλου, ναι. Να μην τους βάλετε, δεν έχουν θέση. Ναι. Κανένας δεν έχει θέση. Ναι. Έτσι άλλο η πατρίδα, φίλε, ναι. Και άλλο η δουλειά. Ναι. Καλά το είπα. Βέβαια. Κανένας δεν έχει θέση. Έξω μακριά όλοι. Μάλιστα. Έγινε, φίλε, καλημέρα. Εις ακούστηκε. Εις ακούστηκε, ναι, βέβαια. Απλά... Η διεύθυνση ακούει. Η διεύθυνση ακούει. Εμάς δεν μας πέφτει λόγος. Εμάς δεν μας πέφτει λόγος, αλλά το ίδιο θα γίνει που θα έρθει και ο Κούλης, ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, το ίδιο που θα έρθει και ο ξέρω ποιος άλλος. Δηλαδή, παπαρίκα, ποιοι είναι. Δηλαδή, με άλλα λόγια λες ότι θα κάνουμε διαφήμιση τους πολιτικούς. Αυτοί θέλουν να κάνουν διαφήμιση. Εμείς τι θα κάνουμε? Η προεκλογική περίοδο. Ιδιωτικό ραδιόφωνο είμαστε, φίλε. Θέλουν να κάνουν την διαφήμιση. Τι θα κάνουμε τώρα, δηλαδή, εμείς? Αυτό ο ακροατής, δεν ξέρω πώς το λαμβάνει. Ναι, αυτό. Δεν στην... Γιατί δεν μπαίνεις? Όχι, τώρα πρέπει να μπεις. Κανονικά τώρα πρέπει να μπεις. Και να βάλεις τα στήθια σου μπροστά για το ραδιόφωνο. Δεν κατάλαβα. Τι να κάνουμε εμείς, δηλαδή, να πεινάσουμε, τι να κάνουμε? Σωστά. Πώς θα πληρωθούμε μία του μηνός?
δεν είναι. Ο Κούλης και ο Ζήρης, μα φυσικά θέλουν να διαφημιστούν. Ναι, μια χαρά. Καλημέρα, φιλέ. Ναι. Σωστό. Έλα. Καλημέρα. Καλώ το να. Ναι. Φανατικό ακροατή και των δύο. Καλώ τον Παλίκαρο. Καλώ το να. Εγώ θέλω να θέσω μια ερώτηση λίγο και να με απαντήσετε λίγο και οι δύο. Πρωτίστω όμω ο Κωστή. Κωστή, να σε ρωτήσω το εξή. Βεβαίω. Αυτή εδώ πέρα η ιστορία, εδώ πέρα, όχι ιστορία, πρέπει να το πω τώρα, με τα κίτρινα αγγυλάκια που γίνονται στην Γαλλία. Ναι. Έχουν ανακατώσει εκεί πέρα όλο τον κόσμο, έτσι. Ναι. Και θέτω το εξής ερώτημα. Στη Γαλλία με βασικό μισθό 1500 ευρώ. Ναι. Και 1,50 τη βενζίνα. Ναι. Έχουν ξεσηκώσει, έχουν αλλάξει όλο το. Ναι. Το ρούχι της ιστορίας. Ναι. Στην Ελλάδα. Ναι. Με 400 ευρώ μισθό. Ναι. Και 1,65 τη βενζίνα. Ναι. Ο Έλληνας, ναι, κάθεται στον καναπέ. Ναι. Τρώει γαριδάκια και πατατάκια δεν και βλέπει πυριάδιση. Έτσι. Τα μπούτια της Σπυροπούλου και τους μίσους Παγιάρα. Είναι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Γράφει και στο Facebook, κάνει ανεβάσματα και στο Facebook συνόλα τα άλλα. Ο Έλληνας. Πρόσεξε. Είναι και παραστάσεις του πληκτρολογίου. Πρόσεξε. Υπάρχει σωτηρία. Ο Έλληνας, μόλις πεθάνει η μάνα του που είναι 70 χρόνων, 75, 68, μόλις πεθάνουν οι συνταξιούχοι και έχουν φύγει και 1 εκατομμύριο νέοι, τότε θα αρχίσει να ψιλοφωνάζει. Να χάσει δηλαδή τη σύνταξη, ναι, πεινάει, τη βοήθεια δηλαδή από τη μαμά του μπαμπά. Αλλά στα 55 με αρτηριοσκλήρωση και κλειστές αρτηρίες δεν μπορεί να σηκωθεί. Ναι, ναι, αυτό είναι. Αυτός που ήταν να σηκωθεί έφυγε στο εξωτερικό. Επόμενη γραμμή. Πάντως ναι, να πούμε, ναι, ότι οι Γάλλοι δεν στέκονται μόνο σε αυτά. Ξέρεις ποιο είναι το πρώτο αίτημα των Γάλλων. Ναι. Το πρώτο, ναι, αίτημα ποιο είναι. Κανένας άστεγος στον δρόμο. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο αίτημα. Είναι και αλτρουιστές. 42 αιτήματα έχουν οι άνθρωποι. Δεν έχουν ένα μόνο για τη βενζίνη και για το μισθό. Έτσι. Και ο βασικός μισθός να είναι στα 1300. Αυτό είναι, όχι 1500. Πάμε, επόμενη γραμμή. Πάμε, καλημέρα. Και βαριά βιομηχανία αυτή. Ναι, έχουν. Καλώς το παιδί. Να χαρώ τη Μακεδονία μου και τα κίτρινα γυλαίκα μου. Να χαρώ. Έτσι. Να χαρώ τα κίτρινα τα γυλαίκα μου. Εν τω μεταξύ, πιο πολύ στα κίτρινα τα γυλαίκα, ναι, ναι, θα νομίσουν ότι άλλαξε ο δήμαρχος και έβγαλαν να καθαρίσουν την πόλη. Θα μπερδευτούνε. Τι αλήτης είσαι εσύ. Καλά λέει. Τι αλήτης είσαι ρε φίλε. Μερικοί άμα έχουν πιωμένοι από το βράδυ θα νομίζουν ότι κάνει τροχιά αλκοτές. Εγώ το λέω. Θα νομίζουν ότι κάνει αλκοτές τροχιά και θα το πούν τώρα πάμε να φύγουμε. Πάμε απαλού θα το λένε. Έχουν αλκοτές. Λοιπόν, όσο για το αυτό με τη φυλακή, θα εκμεταλλευτώ το προσωνύμιο και το παρατσούκλι που μου έδωσε ο Στέφανος. Ναι. Και θέλω να τον αφήσω και το τηλέφωνο, Κώστα, λίγο άμα με ακούει ο Στέφανος να πάρει το τηλέφωνο μου, θα το αφήσω μετά στη γραμματεία. Όσον ονός δηλαδή, καμιά λαμπάδα, κανένα δώρο, ναι. Με ονόμαστε υπουργό και σαν υπουργό θα μιλήσω και θα πω κάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, μείωση της ποινής αυτών που του κάνανε 1-3 χρόνια, 15 μέρες να τους βγάλουν έξω τα παιδιά. Ναι. Να βγουν για Χριστούγεννα έξω αυτοί που κάνανε εκεί. Ναι, ναι. Και στον Αλβανό που μπήκε να μην ξαναμπεί με τραβηγμένο φρυδάκι και με στενές φορμούλες. Γιατί άμα μπαίνεις με τραβηγμένο φρυδάκι και να μην βιάσεις και να μην σκοτώσεις. Και το φρυδάκι δεν σε σώζει ούτε φρυδάκι ούτε. Θα αρχίζω να σε ρωτάν, πες μου ότι είσαι άτριχος, αυτό πες μου μόνο. Έχει ερωτήσεις μετά, γι' αυτό σου λέω. Τα παιδιά να βγουν έξω όλα τα Χριστούγεννα 15 μέρες, σαν υπουργός μιλάω. Υπουργέ του Μετρόπολης, καλημέρα σου, να είσαι γερός. Έγινε. Πάμε κόσμο. Καμία σύνταξη κάτω από 1200 ευρώ. Σου λέω κάποια αιτήματα, γιατί δεν είναι μόνο ένα-δύο αυτά που γνωρίζει ο κόσμος. Είναι πάρα πολλά τα αιτήματα των Γάλλων. Καλημέρα. Ρε, καθίστε καλά, μην μετανιώσουν εκεί και με το γήπεδο. Δεν μας βοηθήσουν, σταματήστε. Έλα, φίλε, καλώ σα. Ναι. Καλημέρα, εγώ είμαι. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, θα συμφωνήσω με τον Κώστα, δεν υπάρχει γονιός, αδερφός, να έχει αδερφή, να έχει παιδί, κόρη, που να μην ένιωσε ένα καλά τον κάνανε. Καλά τον κάνανε το κολόπεδο. Δεν γίνεται να μην το νιώσεις. Θα το νιώσει. Ναι. Δεν γίνεται. Ναι. Από την άλλη, ναι, θα ήταν ονειρικό και ιδεώδες η κοινωνία μας και το κράτος μας να λειτουργούσαν έτσι ώστε εγώ ο γονιός να είμαι σίγουρος ότι αυτός θα τιμωρηθεί όπως του αξίζει να τιμωρηθεί χωρίς να του κάνουν κάτι τέτοιο στη φυλακή. Ναι, γιατί... Και ποια θα είναι η ιδανική τιμωρία εσύ φίλε μου ως γονιός, έτσι. Επειδή ξέρω ότι θα βγει σε 10 χρόνια... Θανατική ποινή. Θα προτιμούσα να λειτουργεί, να υπάρχει σε ορισμένες περιπτώσεις θανατική ποινή και να ξέρω ότι δεν θα πας τίποτα στη φυλακή, θα το αγγίξει κανένας
και θα λειτουργήσει ο νόμος. Να σου πω κάτι, φίλε, εάν υπήρχε μια τόσο βαριά ποινή, θα υπήρχε και ο φόβος και έχω την εντύπωση ότι αν είχαμε 10 τέτοια σκηνικά τον χρόνο, δεν θα έχουμε, θα έχουμε ένα. Έτσι πιστεύω εγώ. Άρα πρέπει να υπάρχει ο φόβος πάντοτε. Έτσι. Σε τέτοια εγκλήματα. Στον νόμο τον ανθρώπινο πρέπει να υπάρχει ο φόβος. Ναι. Στην ελληνική δικαιοσύνη δεν υπάρχει, διότι υπάρχει ένας ρατσισμός στο φτωχό παραβάτη. Και υπάρχουν και τα παραθυράκια. Και υπάρχει και ο άλλος ο Παρασκευόπουλος, που εγώ μπορώ να σκοτώσω 5 και να, σε 10 χρόνια, 8 χρόνια να βγεις έξω. Ναι, αυτό εννοούσα παραθυράκια, έτσι. Άρα λες, έλα μωρέ, θα βρω τον τρόπο. Ναι. Έτσι ακριβώς. Ό,τι ισχύει στα γήπεδα ισχύει και στη ζωή μας. Ή και ανάποδα. Ό,τι ισχύει στη ζωή μας ισχύει και στα γήπεδα. Δεν υπάρχει φόβος, άρα σου λέει ο άλλος, έλα μωριά, να το κάνω, τι θα πάθω. Εντάξει, αφά μια καμπανούλα και ξανά από την αρχή. Έτσι ακριβώς. Και κάτι ακόμα. Ναι, ναι. Ποδοσφαιρικό αυτή τη φορά. Την Πέμπτη ήταν Παρασκευή. Είχα βγει το πρωί και είπα, και είπα για το αν προτιμάμε εμείς παοξίδες πρωτάθλημα ή Ευρώπη. Και είχα πει ότι χίλιες φορές. Να έχω μια ομάδα που θα βγαίνει στους 16, στους 8, στους 4 μιας ευρωπαϊκής διοργάνωσης κάθε χρόνο και ας μην παίρνει πρωτάθλημα. Φίλε, να σου πω κάτι, αν φτάνεις στους 4 της Ευρώπης θα παίρνεις και το πρωτάθλημα γιατί θα έχεις πραγματικά πολύ καλή ομάδα. Αυτό το συνέστημα το ένιωσα χθες βλέποντας Λίβερπουλ-Νάπολη. Η Λίβερπουλ μπορεί να μην πάρει το πρωτάθλημα, είναι πολύ κοντά. Είναι πρώτη βέβαια. Ναι. Και να μην το πάρει όμως. Όταν παίζει τέτοια μπαλάρα έξω, όταν η Νάπολη αναγκάζει τη Λίβερπουλ να παίξει τέτοια μπαλάρα για να την κερδίσουμε ένα 0. Εγώ περήφανος ήμουνα και ο παδός της Νάπολη χθες και ο παδός της Λίβερπουλ. Άμα πας στο Λίβερπουλ πάντως και τους ρωτήσεις, ας πούμε, θέλω πρωτάθλημα. Έχουν 30 χρόνια και αυτοί να το πάρουν, φίλε. Το ξέρω. Μα καταλαβαίνω. Θυμάμαι το 6-1 στις αίρες του Ολυμπιακού μου Βιτσιρίκη. Με τον Ολυμπιακό. Ναι. Αλλά, και θέλω πρωτάθλημα. Αλλά είναι βλαχό πρωτάθλημα που λέει και ο Κωστής. Διαφωνώ. Τώρα χαίρομαι που κέρδισα τη Λάρισα του Κούγια. Διαφωνώ. Βλαχό πρωτάθλημα όλοι παίρνουν. Αυτό που έχουμε, με αυτό παίζουμε. Τι να κάνουμε τώρα. Εντάξει, τι να κάνουμε. Μα γι' αυτό μοχθούμε όλοι. Γι' αυτό το βλαχό πρωτάθλημα. Τι να κάνουμε τώρα. Να σε καλά, αδερφέ. Έχουμε πολύ κόσμο. Να σε καλά. Δίνουμε ένα στήριο για το ΠΑΟΚ Μπάτε. Α02 κενό ΠΑΟΚ. Κενό όνομα τεπώνυμο στο 54-344. Πάμε. Πάμε, Κωνσταντίνο. Έλα, φίλε. Ναι. Νίκο! Όχι, τα αγόρι μου το καλό! Αγόρι μου! Ψυχούλα μου εσύ! Θα γελάω! Ψυχούλα μου εσύ, πέδαρος! Νίκο, έλα, αγόρι μου. Το γενικό συνέστημα στην Ελλάδα ναι, ναι. είναι καλά που κάνανε. Ο νόμος και ο Θεός λέει όχι. Ο νόμος και ο Θεός και ο νόμος του Θεού και ο νόμος ο ανθρώπινος λένε ναι, όχι. Λένε όχι. Δεν ξέρω τώρα, είμαι μεγάλος άνθρωπος. Τι υπερτερεί, επειδή είσαι μεγάλος άνθρωπος όμως, ο νόμος της ζωής και ο νόμος του Θεού ή αυτό που νιώθει ο καθένας μας μέσα μας. Κοίταξε, αυτό που νιώθει ο καθένας μέσα θα γίνουμε ζούγκλα, Ιστρανίκο μου. Δεν είμαστε. Άρα εμείς οι άνθρωποι θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο τους νόμους. Και μπορούμε να το λύσουμε το να θέμα. Είναι, κοίταξε, ο νόμος να παίρνει τις αποφάσεις τις δίκαιες. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Ναι, Κώστα, ναι. Όταν έχει ο Έλληνας σήμερα, θα πει καλά τον κάναν. Ξέρεις γιατί. Ναι. Γιατί είναι έξω ο Παπαγεωργόπουλος. Ναι. Είναι έξω ο Τσοχατσόπουλος. Ναι. Είναι πολύ έξω. Έξω θα βγει ο Ριχάρδος. Ναι. Έξω είναι γενικός ο Ριχάρδος. Αφού του άλλου μπαμπά από τον βγάλαν. Τον. Είναι έξω ο Παπαχρόνης. Ναι. Που έπρεπε να σαπίσει στη φυλακή. Άρα. Οπότε λέει, εφόσον ο νόμος είναι με κενά. Είναι σάπιος. Ναι. Χάρηκαν. Που πραγματικά υπήρχε ένας νόμος παραβατικός, άγραφος, ο οποίος βέβαια στις φυλακές ισχύει χρόνια τώρα. Εγώ μόλις το πήγα. Δηλαδή αυτοί που βγαίνουν τώρα στα Sky και στα Mai και στα κουλτουροκανάλια, που λένε ότι θα λύσει και κατέβηκαν από το διαστημόπλιο στην Ελλάδα ότι καλή, τι έγινε με αυτό το 19χρονο κτλ. Αυτά τα ζούμε διαρκώς, κάθε χρόνο τα βλέπουμε αυτά. Δηλαδή με συγχωρείς, άμα πάει ένας 19χρονος που να μην έχει κάνει κάτι. Και είναι έτσι γυμνασμένος και αυτός θα το χαρίσουνε, νομίζεις. Όχι, ρε, το ίδιο πράγμα. Το ίδιο γιατί πράγμα. Λέμε τότε ότι το βιάσανε. Μπορεί να το άρεσε κιόλας. Αλλά ποινή, το ξέρουμε, ναι. Η ποινή πρέπει να είναι θάνατος. Κωστή, συμφωνώ, φτάνει να είναι μια πραγματική τιμή. Ποινή. Ναι. Και όχι στα 10 χρόνια φόνος που θα είναι 19, 30 και κάνει άλλα 10 φόνος εκπρομελέτης. Πρέπει να υπάρχει θανατική ποινή. Ή ισόβια. Δεν βγαίνει με τίποτα. Τώρα αν πλακωθώ εγώ με τον Κουλιανό στο ξύλο και γλιστρίζω και χτυπήσω το κεφάλι μου. Αυτό δεν είναι. Άλλο αυτό. Αλλά τώρα εδώ μιλάμε εκ προμελέτης. Μιλάμε τώρα εκ προμελέτης. Βέβαια τώρα. Εγώ όμως με φτάνει στο σημείο, επειδή ξέρω ότι ο νόμος είναι αυτό που είπαν προηγουμένως,
Λέω καλά του κάνανε, ο άλλος λέει έτσι, ξέρω. Αν ξέρουμε ότι ο νόμος είναι. Μα δεν βγήκε κανένας εδώ να πει ότι δεν του κάνανε καλά. Αν ξέρω ότι ο νόμος είναι καταφέρτης, θα πω ας μείνει στο νόμο. Λοιπόν, μάλιστα. Καλημέρα, παιδιά. Θα φω για καφεδάκι καλαμαριά να σε δω. Άντε, σ' αγαπάω πολύ να το ξέρει. Εμείς καταγράφουμε. Εμείς καταγράφουμε. Είμαι στην Κρίνη. Κρίνη, εκεί, καλαμαριά, ξέρω. Εμείς καταγράφουμε την κοινή γνώμη. Η άποψή μας δεν είναι ότι καλά του κάνανε, η δική μας. Εμείς καταγράφουμε τη λαϊκή. Η δικιά μου η άποψη ξέρεις ποια είναι. Όχι, εμένα η δικιά μου η άποψη είναι ότι θα έπρεπε να υπάρχει σε αυτές τις περιπτώσεις ο κατάλληλος νόμος. Είτε τα ισόβια. Ναι, αυτή είναι η δικιά μου η άποψη. Δεν λέμε ότι καλά του κάνανε. Ο λαός λέει από κάτω. Εμείς καταγράφουμε τα θέλω, τα ψυχικά του λαού. Πρέπει ναι. Σε κάποια πράγματα ο νομοθέτης να είναι πιο αυστηρός έτσι ώστε να βελτιωθεί η κοινωνία μας και εγώ το παροχωρά λίγο και στο ποδόσφαιρο. Θα πρέπει οι καμπάνες να είναι τέτοιες έτσι ώστε ο παδός να φοβάται να κάνει κακές πράξεις. Τέλος. Φοβάται. Ναι, πάμε. Καλημέρα. Φοβάται για την ομάδα του. Ναι, και για τον εαυτό του. Για τον εαυτό του να φοβάται. Για τον εαυτό του να φοβάται. Όχι για την ομάδα. Για τον εαυτό του. Φοβάται η εταιρεία. Ναι. Δεν φοβάται ο παδός. Ναι. Αλλά η εταιρεία θωρακίζει την εταιρεία. Ναι. Άρα του λέει ο νόμος, σωστά εδώ λειτουργεί ο νόμος και λέει τον Χρυσαβίδη κοντό, το λέει τον άλλο χοντρό και εσύ γερό. Προσέξτε καλά και οι τρεις, διότι θα έχετε μείον βαθμούς εξαιτίας των πελατών. Ναι, αλλά τιμωρεί την ομάδα. Το θέμα είναι αυτός που κάνει την πράξη να τιμωρείται, φίλε μου. Αυτό σου λέω. Και ίδιο. Το αυγό στον ποπό το έχει. Το αυγό στον ποπό πρέπει να το έχει αυτός που κάνει την πράξη. Τέλος. Εκεί σταματάνε όλα γιατί δεν θα την κάνει την πράξη. Πάμε. Καλημέρα, ναι. Καλημέρα, παιδιά. Καλώσονα. Λοιπόν, θα πω και για το κοινωνικό το θέμα, αλλά προσπαθώ να πάρω μέρες τώρα. Έχει κανένα δύο αγωνιστικές του πρωταθλήματος. Ναι, φίλε. Θέλω, επειδή αυτός ο οδηγός του Κρυσάβα παίρνει και επικοινωνεί πότε εκεί με τον Κωστή τα μεσημέρια. Και Κώστα, δεν το καταλαβαίνει κανένας, τι λέει. Κώστα, ναι. Θέλω να το ρωτήσεις ποια είναι η θέση του Κρυσάβα για τις δηλώσεις του Καραπαπά για το γιο του στην UEFA. Ναι. Με πιάνεις? Πολύ ωραία ερώτηση. Α, μπράβο. Αφού είναι οδηγός σου Κρυσάβα, μπράβο, έπρεπε να τον κάνεις αυτό το ερώτημα. Γιατί έχει κάνα δύο εβδομάδες μέσα στην Κρίνια τους, λένε και το όνομα του Αλωνού που είναι πάνω ψηλά. Να μας πει και την άποψη του Κρυσάβα. Σωστό, βέβαια. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραίος. Να σε καλά, φιλαράκι μου. Ένα αυτό, να πούμε και για το κοινωνικό, να πούμε. Ρίξε την πενιά σου, ναι, ρίξε. Λοιπόν, εντάξει, κανένας δεν στεναχωρέθηκε. Κανένας δεν στεναχωρέθηκε για αυτό που έγινε, ούτε για αυτά που θα συνεχίσουν να συμβαίνουν για αυτόν τον ανθρώπου στη ζωή. Επειδή έχω μια εμπειρία με την αφαίρεση ζωής, μου έχει συμβεί προσωπικά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι βάρος κουβαλάς στην υπόλοιπη σου ζωή. Εμένα μου έτυχε σε ατύχημα στον δρόμο. Ναι. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο βαρύ είναι και εγώ, ας πούμε, που δεν το έκανα με τη θέλησή μου, κάποιος που το έκανε με τη θέλησή του, απορώ δηλαδή αν έχει στοιχείο επάνω του που να τον κατατάσσει, ας πούμε, στο ανθρώπινο είδος. Ναι, έχει να κάνει με το πώς νιώθηκε, ποιος είναι αυτός που το κάνει, έτσι, παίζει ρόλο από άνθρωπο σε άνθρωπο. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, θα πάμε σε διαφημίσεις. Πάλι μα ρε. Τι να σε κάνω, ρε γόρι. Αφού κράζομαι την κοινωνία τώρα αυτή τη στιγμή. Δες χαλάρα που σε έχω βάλει από κάτω. Τι είναι? Σήμερα κάνουμε ντεμπούτο το νέο μας χαλί. Πέρσικα είναι. Πέρσικα. Γουστάρεις. Αυτό θα είναι το νέο μας χαλί. Αύριο θα το ακούσουμε από το ξεκίνημα. Το ετοίμαζα μαζί με Καζαμπάκα. Έλα, μωρέ, έχουμε αλλάγει τώρα χαλιά. Έχουμε. Ναι. Θα πρέπει να γινόμαστε σήμα κατά τεθέν. Σώπα μου. Σήμα κατά τεθέν. Άμα γίνει κουβέντα, είναι να γίνει σήμα κατά τεθέν. Βρε, μη τα ισοπεδώνεις όλα. Από το χαλί. Και από το... Άστο να πάει στα διάλογα. Θα πάνε έξω, θα το ακούσουν αυτό σε κανένα κλαμπίδι και θα λένε α, το χαλί του Ραντόπουλου. Άμα είναι το χαλί. Το Πέρσικα. Να μας τρώει τη δόξα το χαλί, άστο ρε κόλλα. Λοιπόν, θέλεις δώρα. Όχι. Θες μεγάλα δώρα. Ναι. Άμπραβο. Απίθανα δώρα. Τότε κατέβασε το My Free to Go App. Το κυνήγι των Flames και το δώρο ξεκίνησε, φίλες και φίλοι. Με το Flames to Go συγκεντρώνεις Flames και ό,τι και αν κάνεις θα εξαργυρώνεις για να συμμετάσχεις στους πιο ενεργούς διαγωνισμούς με απίθανα δώρα. Για αυτό το Δεκέμβρη έχουμε Fiat 500. Ένα ταξίδι στον προορισμό που εσείς θέλετε. Αυτό λίγο και για σάπειρα. Αυτό είναι το χαλί. Αυτό είναι, ναι. Λοιπόν, θα σου πω κάτι. Μάζεψα σουσάνια το στόμα. Άκου εμένα. Και τα σουσάνια μέσα. Ξέρεις ότι η ζωή μου είναι μια διαρκής μάχη. Ολονών. Ναι. Ολονών η ζωή είναι μια μάχη. Δηλαδή είμαι σε ροκ καταστάσεις. Είσαι στα κόκκινα διαρκώς. Ναι, εδώ, ναι. Ξέρεις ότι στα μάξι, τι μουσική μπορεί να ακούω εγώ? Velvet. Όχι. Τι ακούς? Κλασική μουσική.
Για να μην σκοτώνουμε στον δρόμο στο ξύλο. Με δέρνουν και είσαι ο πιο ήρεμος οδηγός, αυτό μπορώ να το επιβεβαιώσω. Είναι, αυτό είναι, το μυστικό. Είναι πάρα πολύ ήρεμος και ίσως και γι' αυτό έχεις και το κόρδωμα. Να μην τρέξεις και να έχεις και τον γκάζι να σε εξητάρει. Όχι, αυτό το πήρε γιατί είχε 485 λίτρα από τον μπαγκάζι να βάζω το καρότσι. Α, τώρα ευγενία πάει έφυγε. Άρα θες Μότσαρτ, Μπαχ, τέτοια πράγματα να βάζουν. Έβαλα χθες το σκύλο βόλτα. Ναι, ναι. Πότε θα πάμε να φάμε τα σκυλάκια μας. Θα, μετά, θα πάω στην Κρία Βρύση με τον Πανιώτη την Κυριακή. Ναι, ένα και από εβδομάδα έχουμε τα σκυλάκια μας. Ναι. Ναι. Με τον Μούχαλη, τον Χασάπη, έχω ένα γεύμα Παρασκευή να με πας, τον κόκκινο. Ναι, ναι. Α, και με τον κόκκινο. Ναι. Ωραία. Θέλει να μας. Φιλαράκι μας. Φιλαράκι μας. Ναι. Λοιπόν, και τι σου έλεγα τώρα. Α, ακούω κλασική μουσική και ο σκύλος. Φτιάχνεται. Ηρεμή. Ηρεμή. Ναι. Ηρεμή το σκύλος. Θέλω να σου πω ότι αυτό το χαλί δεν είναι για τη δικιά μας την εκπομπή. Για μας είναι. Ο, δεν για μας. Δεν το άκουσες όμως ολόκληρο. Τι να ακούσω. Βιάστηκες. Με κοιμίζει ρε. Όχι. Άσε με. Δώσε. Τι σε κοιμίζει. Τι είναι αυτό. Το ξεκίνημα. Ένα μπιτάκι της συμφοράς είναι ναι, αυτό. Ναι, ναι. Τίρι, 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 τίρι. Θα ρωτήσουμε τον κόσμο αν τους αρέσει. Μετά αύριο. Ναι, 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 αύριο, αύριο. Σήμερα έχουμε τον Αλβανό, έχουμε όμως και Τάκη Ζαχαράτο. Έχουμε Τάκη Ζαχαράτο, ο οποίος έρχεται από Δευτέρα 7 Δεκέμβρη. Έχει κλικ στις κυρίες. Ο Τάκης. Ναι, αυτές που είναι στην Εμινόπαυση κοντά. Ναι. Εγώ, Ζαχαράτο, καλημέρα. Καλημέρα, έχει, Τάκη, καλημέρα, γόρι μου. Ναι. Έχει μεγάλο κλικ στις Μιλφάρες. Νάτος. Θα σου πω εγώ. Νάτος, γι' αυτό γίνεται χαμός. Όλες οι γυναίκες το γουστάρουν. Σε Εμινόπαυσιτικές. Ναι. Εκεί κοντά που. Έχει μεγάλο ταλέντο. Σταματάει. Πάντως. Να, άλλο λέω. Τρομερό ταλέντο. Τι έχει το κλικ που έχει. Ναι. Και αυτές έχουν και τα λεφτά. Γιατί ο Ζαχαράτο. Λοιπόν, έχουμε μεγάλο σοου, ολοκένουργιο σοου στο Βεργίνα Θέατρο. Τα έχει όλα. Χορό, τραγούδι, τρελό γέλιο. Μιλάμε για υπερπαραγωγή. Πλούσια σκηνικά. Όσοι ενδιαφέρεστε θα βρείτε εισιτήρια στο καζίνο, στα καταστήματα public και στο ticketservices.gr. Οι παραστάσεις θα παίζουν κάθε Παρασκευή και Σάββατο. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Γεμάτο το κέντρο. Γρήγορα στις γραμμές. Μποντζόρνο, φίλε, έλα. Ναι, καλημέρα. Καλώς τον να. Τι κάνετε, πως είστε καλά. Καλά, γόρι μου, εσύ να μας πεις τι κάνεις. Χαίρομαι. Καλά κι εγώ. Μπράβο, ποσά μου. Μπράβο. Μπορεί κάποιος από τους δύο να μου απαντήσει τι είναι ο εθνικισμός, γιατί εγώ μπερδεύομαι. Τι είναι ο εθνικισμός. Εθνικισμός, ναι. Ξέρετε τι είναι ο εθνικισμός. Ναι. Για πες μου αυτό που λες. Να βάλω τα συμφέροντα της πατρίδας μου πάνω από όλα. Πάνω από τα δικά μου. Ναι. Άρα δεν υπάρχει. Κάνεις λάθος. Εγώ δεν κάνω κανένα λάθος. Μα σου τι, ο Τσίπρας κάνει χιλιάρικο, θα κάνεις πεοθυλασμό. Θέλω να σου πω τι είναι εθνικισμός. Ναι, για πες μας. Εγώ ξέρω τι είναι εθνικισμός. Στοχεύει στη διατήρηση και ενίσχυση της εθνικής ταυτότητας. Ποια δική ταυτότητα, εδώ υπάρχει διεθνισμός. Η κουλτούρα, ναι, η γλώσσα, η φυλή, η θρησκεία, η πίστη και στους προγόνους. Επίσης, συνδέεται με ένα αίσθημα περηφάνειας για τα επιτεύγματα των προγόνων μας. Α, στα προγόνω σου ρε. Σήμερα τι κάνεις. Και άλλο θέλω να σου πω, αλλιώς να καταλήξουμε μη διακόπτω. Οι προγόνοι μας. Και εγώ ακούω σήμερα το πρωί το Μετρόπολης, ναι, τι να μιλάει για μια δημοκρατική Μακεδονία και όχι στον εθνικισμό. Ποιος το είπε αυτό. Πότε τα άκουσα αυτά, πότε τα άκουσα αυτά φίλε. Παρασκευή απόγευμα, ναι, να βγαίνουν οι... Όσοι μιλάτε τέλος πάντων στο Μετρόπολη στο απόγευμα και να συμπαραστέκεστε σε αυτούς που τρώνε ξύλο, σε αυτούς που πουλάνε τη Μακεδονία. Πότε έγινε αυτό, ποια Παρασκευή. Κάτσε να καταλάβω, εγώ δεν άκουσα. Παρασκευή, τι ώρα. Παρασκευή, 7 η ώρα που θα μιλήσω. Για τον Τσίπρα μιλάει, ρε. Για τον Τσίπρα λέει. Για τον Τσίπρα μιλάω, γιατί είπατε όχι στον εθνικισμό και εγώ σου απέδειξα τι είναι ο εθνικισμός. Ποιο είπε όχι στον εθνικισμό. Γιατί δεν ξέρετε και οι δεν ξέρω, αν είπε κάποιο όχι στον εθνικισμό. Ποιο είπε όχι στον εθνικισμό. Σου λέω τι λέει το κανάλι που δουλεύει, όχι στον εθνικισμό. Φίλε, δεν λέει το κανάλι, αγόρι μου. Το κανάλι λέει. Τι λέει το κανάλι, αυτή η διαφήμιση παίζει σε όλα τα κανάλια. Τι λέει το κανάλι, να μάθετε να. Ποιο κανάλι, αυτή η διαφήμιση παίζει σε όλα τα κανάλια στα ραδιόφωνα. Ναι. Παράγονται στο Μετρόπολη, μάλιστα, να βγαίνουν, ναι, και να συμπαραστέκονται αυτούς μετά τα επεισόδια. Μάλιστα. Φίλε, θα πρέπει να μάθεις να αντιλαμβάνεσαι κάποια πράγματα. Όταν μιλάμε για μια διαφήμιση που παίζει παντού, δεν γίνεται συγκεκριμένα το κανάλι. Καλημέρα στον επόμενο. Παιδιά, δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ ότι δεν καταλαβαίνει ο μέσο ακροατής ότι είναι ένα σποτάκι, ένα διαφημιστικό που παίζει σε όλα τα μεγάλα ραδιόφωνα, σε όλες τις τηλεοράσεις. Δηλαδή να πούμε την ΑΒ ξανά. Δεν μου λένε κούλια, ναι. Ναι, ρε, Κωστή. Όταν ο ΠΑΟΚ έκανε επανάσταση εναντίον του Ολυμπιακού. Ποια επανάσταση έκανε. Την δίθεν. Την ψεύτικη, ναι, ναι, ναι. Γιατί είχατε Vodafone διαφήμιση του κόμματος. Ποιος είχε Vodafone. Στον ΠΑΟΚ. Πού είχαμε διαφήμιση. Την είχατε ακούσει. Τι σχέση έχει αυτό με αυτό που λέμε τώρα. Αυτό σκέφτεται αυτό. Αυτό σκέφτεται αυτό. Ναι, ναι, μάλιστα. Εγώ όταν ρωτούσα, ναι, μου λέγανε αυτό είναι διαφήμιση. Δεν μπορώ, ναι, να μην την πάρω. Φυσικά. Μου λέγανε οι ΠΑΟΚ. Ναι. Πες και εσύ ότι δεν μπορώ να την πάρω, τελείωσε. Φυσικά δεν μπορεί να μην την πάρει. Σε όλα τα κανάλια τη διαφήμιση. Πότε είναι τέλος πάντων. Την Παρασκευή 7 είπαμε.
Γιατί εγώ το άκουσα. Πιο καλά το άκουσα διαφήμιση και το όμαδε. Ναι, σωστά, όλοι. Λοιπόν, είναι υποχρεωτικό να διαφημιστεί. Πρέπει να διαφημιστεί. Πώς θα σου το πω κιόλα. Είναι υποχρεωτικό να διαφημιστεί αυτό το πράγμα. Γιατί το λες εμένα, εγώ με τα λεφτά είμαι. Βρε, εγώ δεν το λέω σε σένα. Το λέω να το καταλάβει ο μέσος ακροατής. Εγώ που μιλάς, ναι. Εγώ με κάτι μεταλλευτή. Το ξέρω. Εγώ πατριωτικά, οπαδικά, ναι. Ποδοσφαιρικά, αυτά δεν έχω. Εγώ λέω να καταλάβει ο μέσος ακροατής στην ΑΒ. Τώρα, όποιος βγαίνει και θέλει να πει κάτι, για μένα είναι κακοπροαίρετος, έτσι. Εγώ δεν έχω να απολογηθώ. Μπερδεύεται ο φίλος. Ένα λεπτό ρε. Ναι. Εγώ είμαι καπιταλιστής, είμαι με τον νόμο του ισχυρού. Α, τη σκαπουλάρη πάλι. Ναι. Α, για ποιο λόγο εγώ να απολογηθώ. Εγώ έχω πει στον κόσμο. Μα αυτό θέλω να πω ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να απολογηθεί κανένας. Όχι, δεν απολογούμε. Εγώ απλά αναφέρω τι γίνεται για το μέσο που εργάζομαι. Μη ζορίζεσαι, ρε, ναι. Πάσα δεν ζορίζομαι καθόλου. Μια χαρά, χαλαρότατο είμαι. Καλημέρα. Καλημέρα. Τώρα ζορίσου, έλα πιάσε το. Εκλεκτή κυρία. Καλώ την κυρία Δώρα μα. Έτσι. Τι κάνετε? Καλά, καλά, εσείς τι? Εσείς τι κάνετε? Εγώ δεν είμαι καθόλου καλά, πονάει μέσου, πονάει το γόνατο μόλις. Αχ, αυτά είναι τα προβλήματά της, το γόνατο και μέσα. Ένα μασαζάκι κυρία Δώρα, κάποιος έτσι να σε τρίψει λίγο, να σε κάνει καμιά βεντούζα, να σε βάλει κανένα έτσι. Βρίσκηκα με Vicks. Βίξε, είναι παραδοσιακό το Vicks. Ναι, κλάσικο. Έβαλα και έναν πίδεσμο που έχω λαστιχένιο και λίγο διαφορά, αλλά δεν κοιμήθηκα καθόλου. Κοίταξε, έχουμε μεγάλη υγρασία. Και εγώ που είμαι λίγο μικρότερος από εσένα, μην νομίζεις, εμένα πονάει. Να, εγώ θα πάω 4 ώρα. Έσπασες κανένα χέρι που δεν ποτέ? Πώς δεν έσπασες? Να μεγαλώσει κι άλλο. Κοίταξε, 4,5 ώρα έχω ραντεβού να με φτιάξει το χέρι με λέιζερ. Ναι. Με μασάζ, με αυτό το νεύρο να μου το ξεμπλοκάρει. Λίγο να προσέχουμε κυρία Δώρα, λίγο κάνα μασαζάκι να σε περιποιούνται πες. Έχω ραντεβού. Τι να κάνω κι εγώ, μη στεναχωριέσαι. Αυτά, μακάρι να είναι αυτά τα προβλήματα υγείας. Τα περνά. Έχουμε πολύ υγρασία. Αν ήσουν στην Αθήνα, στην Κηφισιά, θα πέταγε σαν πεταλούδα τη γλυκιά. Είναι καλά, όταν έχει υγρασία είναι χαλιά. Δεν ξέρω τι έπαθα, το στραμπούλισε, τι το έκανα το γόνατο. Να προσέχεις όταν περπατάς, να έχεις καλά πατήματα, μην γλιστρίζεις. Εκεί κινδυνεύεις. Έχω μορκωστεί, δεν πάω πουθενά στο σπίτι. Λίγο να βγαίνεις έξω να σε βοηθάνε οι νύφοι σου που είναι πόντια και καλοί. Και καλή μαγείρισα. Και μαγείρισα καλή. Ναι, ναι, ναι. Από τότε που πέθανα να ζω δεν μαγειρεύω, πάνω πάω και τώρα. Να, είδες η καλή νύφη, πόντια. Μια χαρά είναι η πόντια. Μια χαρά είναι η πόντια. Μια χαρά. Είδες την καλά. Φιλιά κυρία Δώρα μου, να ξεκουραστεί σήμερα. Έτσι. Αύριο με την νίκη. Με την νίκη κορισάρα μου εννοείται αύριο με την νίκη. Όχι, εδώ. Να σκάσει εδώ ο διπλανός. Όχι, αύριο πρέπει να χάσουν. Να σκάσει ο διπλανός εδώ, τρίμπαλο θέλω την πάτε. Να σε καλά κοριτσάρα μου. Θέλει να Ευρώπη θέλω εγώ. Είναι ενδιαφερόμενη. Ποιο, η πάτε? Η Λαμία ήταν ενδιαφερόμενη. Φυσικά. Η Λάρισα. Φυσικά. Όλες ήταν ενδιαφερόμενες. Τη πήρα. Ναι. Τη πήρα στα γονατάκια μου, τη γλέντισα. Έκλαιγε ο άλλο. Έκανε μετακόμιση στα δελτία. Τα μετέφερε από εδώ από εκεί. Πάνω κάτω. Πάμε. Καλημέρα. Ναι. Ναι, καλημέρα. Εγώ μιλάω. Εσείς ναι, κύριε μου, ναι. Καλημέρα, παιδιά. Είμαι ο Άκης από την Αθήνα. Είχαμε μιλήσει και την προηγούμενη εβδομάδα. Έλα, εκεί, έλα, γουρμού. Τρία πραγματάκια θέλω να σα πω. Ναι, ναι. Καταρχάς, να ρωτήσω κάτι. Τώρα δεν το ξέρω και γι' αυτό ρωτάω. Το σποτάκι που πληρώνει, ας πούμε, ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα το σποτάκι. Τζάμπα να το κάνει. Τι γιατί το κάνει. Άμα τα τζάμπα, γιατί το βάλει. Νομίζω πληρώνει. Α, γιατί ξέρεις, υπάρχει εντύπωση ότι αυτά είναι υποχρεωτικά, σας τα επιβάλλουν κατά κάποιο τρόπο. Έτσι είναι. Υποχρεωτικά. Α, πληρώνει, είναι, κάτι, αυτά είναι υποχρεωτικά όπως το είπες. Παίζουν, ναι, όχι τζάμπα, παίζουν σε όλα τα ραδιόφωνα με μεγάλη ακροματικότητα και στις τηλεοράσεις. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Ναι ρε παιδιά, όχι δεν το ρωτάω. Ναι. Γιατί ξέρεις, υπήρχε η περίπτωση εδώ όπως ζούμε σε αυτή την κατάσταση να σας το επιβάλαμε κιόλα σου. Λέει να το παίξεις νταϊλίκι, πώς το λένε. Πώς δηλαδή. Θα με δεν ξέρω. Δεν το γνωρίζω, αλλά ρωτήστε έτσι άμα μπορείς. Τα ελίκη λίγο δύσκολα σε ιδιωτικό μέσο, σε δημόσιο, ναι. Λέγει, ναι, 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 κατάλαβα, ξέρεις, κατάλαβα, ναι. Τι λέω, τι εννοώ μάλλον. Mm-hmm. Λοιπόν, για αυτό που λέτε είμαι για το κοινωνικό θέμα. Ναι, ναι. Και λίγα του κάνανε. Έτσι, αυτό νομίζω ότι ο περισσότερος κόσμος, τουλάχιστον από όσο έχω ακούσει, αυτό λέει. Ναι. Και λίγα του έκαναν, δεν υπάρχει, δηλαδή όντως εγώ έχω κόρη. Εσύ μεθαύριο μπορεί να έχεις μια άλλη κορούλα, ο Κωστής έχει κόρη. Ναι. Και μπορούμε να καταλάβουμε σαν γονείς τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Ρε παιδί, παιδί γενικότερα. Ναι, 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 ναι. Είναι το κοινό αίσθημα αυτό, εντάξει, okay. Δεν αλλάζει και δεν βγαίνει από κανενός έτσι συνέστημα αυτή η πράξη πώς πρέπει να τιμωρηθεί. Έτσι. Mm-hmm. Είμαστε όλοι νομίζω σε αυτή τη γραμμή και όσοι δεν το λένε για μένα είναι ψεύτες. Αυτοί, Νίκο τώρα, αυτοί δεν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. Ναι. Τώρα αν τους τύχει. Τότε θα δω αν πραγματικά το υποστηρίζουν. Έτσι, έτσι ακριβώς. Καταλαβες. Τώρα απ' έξω μπορεί να το παίζει ο ένας γιατί είναι της μόδας να το παίζουν όλοι οι κουλτουριάριδες και το ένα και το άλλο. Αν τους τύχει, τότε θα βγουν και να μου πούν ότι ξέρεις, μου σκότωσε την κόρη ο άλλος. Αλλά τι να κάνω, ας το να αφήσω στη δικαιοσύνη και ό,τι προκύψει. Τα είπες όλα, τα είπες όλα, αδερφέ. Λοιπόν, να σε καλά. Καλημέρα στην Αθήνα. Ναι, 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 ρίξω, ρίξω. Λοιπόν,
Άστο, το ξέχασα. Τα λέμε αύριο, Άκη μου, να είσαι καλά, γόρι μου, να είσαι καλά. Λοιπόν, πάμε, Κωνσταντίνε. Τι. Γραμμή. Πάμε. Καλημέρα. Ναι. Έλα, ε. Καλώς το να τον κυνηγώ της πάπιας. Να γιάσει το πουλάκι σου, αδερφέ. Σου εύχομαι το πουλάκι να το έχεις τεντωμένο μέχρι τόσο θα ζεις. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο το χάρηκα, ρε παιδιά. Πόσο το απόλαυσα. Κόψιμο το πουλάκι και να κατουράει τα γυναίκα, ρε. Το παιδί το δικό μου που εγώ πέθανα για να το μεγαλώσω, ρε. Και δεν ευθύνεται μόνο αυτός. Πατέρα σου και η μάνα του τη μεγαλώνανε, ρε. Όταν φέρνεις ένα παιδί στον κόσμο, κύριε, πρέπει να το μεγαλώσει με κάποιες αξίες. Δεν έχει σημασία με το πόσα χρήματα το μεγαλώσει ή αν θα το αγοράσεις τα πιο ακριβά πράγματα. Σωστός. Να το βγάλεις σωστό άνθρωπο στην κοινωνία και να το μάθεις να σέβεται τον συνάνθρωπο και τον συνομήλικο και τον διπλανό του και τον γείτονά του. Σεβασμός. Αξίες. Μπράβο ρε Νικόλα. Μπράβο ρε Νικόλα μου, μπράβο αγόρι μου. Σήμερα ήσουν κούκλος. Κούκλος, εκτός από ένα κομματάκι λίγο. Ναι. Κόψτε το φέτες και γεμίστε τον αλάτι να σα πείσει. Μη γινόμαστε. Τα είπες μια χαρά για το πώς πρέπει να μεγαλώνουμε όλοι τα παιδάκια μας. Να σε καλά, Νικόλα. Να σε καλά, αγόρι μου. Πολύ σημαντικά πράγματα που ενδεχομένως κάποιοι νομίζουν ότι με δώρα, με λεφτά, με τέτοια κάνουμε καλό στα παιδάκια μας. Καλημέρα, ναι. Αυτό είναι λαϊκό δικαστήριο τώρα, ε. Φυσικά είναι λαϊκό δικαστήριο. Φυσικά. Έλα, φίλε. Μάλιστα. Καλημέρα. Καλώσονα, καλώσονα. Κωστή, θα πάω να κάνω τα τουάζ, ρε φίλε, όλα για τη μαρμίτα. Τελείως αυτό ήταν. Τελείως, δηλαδή τουλάχιστον εσύ το υπερασπίζεις αυτό, ρε φίλε. Έχω βγάλει τίτλο εκπομπής, ή στην Α ή στην Β, όλοι πάνε για τη μαρμίτα. Η μαρμίτα, φίλε, είναι η κινητήριος δύναμη. Από εκεί και πέρα, εγώ δεν είμαι ιδεολόγος και βαδίζω καπιταλιστικά όσο μπορώ. Τώρα, δηλαδή, εγώ θέλω να γίνει έκτακτη εκπομπή. Παπαβασιλείου, Παπασωτηρίου, Καμόρα και ιστορία. Και να παίζει πριν και μετά η διαφήμιση αυτή για το τέτοιο, το Τσίπρα. Εάν είναι τόσο υπερασπιστές, να πούνε εγώ δεν βγαίνω, ρε παιδί μου, να κάνω και φεύγω. Γιατί όπως λες και όπως λέει και ο τέτοιος, ο Νίκος, πρέπει να πληρωθούμε κι εμείς από κάτω. Δεν είναι. Δεν είναι λογικό. Βέβαια. Άρα, αφού εσύ βάζεις τα στήθια σου μπροστά και αυτά, δεν πρέπει να κάνεις εκπομπή να πεις όχι, ρε παιδί μου, για την πατρίδα. Δεν είναι. Άρα όλα παίζουν ρόλο. Δεν υπάρχει, πώς το πω ρε παιδί μου, μετρόμετρο. Θα άμα το λέμε τους έλεγες όλους αυτούς που κατέβηκαν κάτω, θα σου δώσω το όνομα δηλαδή του Μακεδονία, θα γίνει Σκόπια, ξέρω εγώ, αλλά θα πάρεις μια θέση σε δημόσιο υπάλληλο. Να μην κατεβείς κάτω στο συλλαλητήριο. Να δούμε, θα κατέβαιναν ή όχι. Μάλιστα. Εκεί λες, τι θα κάνανε, λες. Είπε μετρόμετρο για όλα. Καλημέρα, φίλε, να είσαι καλά. Τα είπες όλα, ζουμερός, μεστός. Σας θέλουμε μεγάλο μπράβο, λες ο Καστοριανό, respect. Είπαμε, ο Καστοριανός ήταν to the point σήμερα εντελώς. Σε ό,τι και αν είπε, κάθε του λέξη. Ωραία. Καλημέρα, ναι. Μάλιστα. Έλα, καλημέρα, παιδιά. Καλώς το να. Καταρχήν, περαστικά στην κυρία Δώρα. Βεβαίως, μπράβο ρε φίλε, μπράβο ρε αγόρι μου. Είδες άμα είσαι παρέα πώς την νιώθει την κυρία Δώρα ο ακροατής. Έτσι. Λοιπόν, μπράβο ρε φίλε, μια ερώτηση. Πρώτα όμως θέλω να πω, αναλωνόμαστε σε λάθος πράγματα. Ζωή αύριο δεν θα ζούμε τώρα Μακεδονία, ξέρω εγώ, αριστερή, δεξιή, μαλώνουμε μεταξύ μας και τέτοια. Σαν τους Γάλλους δεν θα γίνουμε, γιατί αυτή είναι ενωμένη. Μισό λεπτό. Για μένα ο πατριωτισμός είναι να φτιάξουμε παραγωγική την Ελλάδα. Την κοινωνία μας, εδώ. Να μπορούμε, δηλαδή, να έχουμε δουλειές με καλούς μισθούς. Δεν γίνεται αυτό. Να φτιάξουμε την παιδεία μας. Δεν γίνεται αυτό. Να φτιάξουμε την υγεία μας. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Να φτιάξουμε, ξέρω εγώ, τη συμπεριφορά, τις συναλλαγές μας. Δηλαδή, χρωστάω τον Κουλιανό 100 ευρώ. Πάρτα, σα χρωστάω. Δεν γίνεται αυτό. Λοιπόν. Αν φτιάξουμε όλα αυτά, μετά θα πάρω εγώ τη σημαία στο αμάξι, θα πω είμαι εθνικιστής. Παιδιά, οι Γάλλοι δεν στέκονται μόνο εκεί, στέκονται σε πολλά θέματα. Μίνιμου λέει 25 μαθητές σε μια τάξη. Τώρα μιλάμε για πάρα πολλά πράγματα, έτσι. Να πληρώνονται οι περιορίες των σωμάτων ασφαλείας, αύξηση των αναπηρικών επιδομάτων. Ζητούν πάρα πολλά πράγματα που όλα μαζί φτιάχνουν μια υγιέστατη κοινωνία. Αυτό πρέπει να κάνουμε κι εμείς.
Έτσι, δεν ζητούν μόνο ένα-δύο πράγματα τα οποία έχουν εμφανιστεί στην οθόνη και στην τηλεόραση και διαβάζουμε κάθε μέρα. 42 αιτήματα για να γίνει η κοινωνία μας κούκλα. Εμείς, αυτό ζητάνε. Ανώτατο μισθό 15.000, δεν έχει παραπάνω. Δεν απένευε κανένας παραπάνω. Ναι. Για να μην υπάρχει ψαλίδα φτωχού πλούσιου. Ναι, ναι. Να σε καλά, αδερφούλη. Πώς θα, μια ερώτηση. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω μια κοπέλα, Βερολίνο ζω, έχω μια κοπέλα, την αγαπάω, με αγαπάει, εντωμεταξύ έχω και μια άλλη, είναι ο άντρας έχει ελληνικό εστιατόριο εδώ. Και τις δυο τις έχεις γκόμενες. Πώς? Και τις δυο γκόμενες τις έχεις. Ναι, η μία εντάξει, η μία είναι κανονική κοπελίτσα, σχεδιάζουμε πράγματα. Γάμο και η άλλη είναι καρβάτσα. Άλλη είναι επειδή δεν βρίσκει χρόνο ο άντρας της, μου λέει, να μόνο ο ΠΑΟΚ τον νοιάζει και η δουλειά στο μαγαζί, τα λεφτά και τα αυτά. Ωραία. Και εσύ βοηθάς. Θέλω να πω τι να κάνω, θέλω να την ξεφορτωθώ. Ποια να ξεφορτωθείς? Είναι αυτή, να την μεγάλη. Μην την ξεφορτώνεις. Γιατί ρε φίλε, άσε, αφού θέλει να την ξεφορτωθεί. Μην την ξεφορτώνεις. Φίλε, να την ξεφορτωθείς. Άκουσε με τους. Όχι, μην την ξεφορτώνεις. Αφού δεν θέλει, ρε. Θέλει να αφαιρεθεί η γυναίκα του κανονική. Μην το ή άλλω μετά να ξαναψάξει να πει. Πε να. Πες να ότι είσαι πάω και εσύ και θέλω να ασχοληθώ και εγώ με τον πάω. Καλά, δεν είμαι γυναίκα. Πε να ότι είσαι πάω και να την ξεφορτωθεί. Ρε, μην είσαι βλάκα. Ξέρει ότι είμαι Άρης. Ρε βλάκα. Έχει μια γυναίκα που δεν θέλει δέσμευση και θε να την ξεφορτωθεί. Φύγε από εδώ. Φιλιά στο Βερολίνο, πες να ότι σε πάω και να την ξεφορτωθώ. Αφού θέλει να ηρεμήσει ο άνθρωπος, φίλε. Θέλει να πάει στο λιμάνι του. Μα τι να ηρεμήσει. Ναι. Θα ηρεμήσει αν παντρευτεί. Μπορεί να θέλει να αφιερώσει χρόνο για άλλα πράγματα. Μετά από τρία χρόνια θα την ψάχνει την παντρεμένη. Λες, και θα την βρίσκει. Ε? Ρεκνήσε, καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Τι κουλιανό είναι. Μπορεί να θέλει καινούργια ρεσί. Έλα, φίλε. Ναι. Καλημέρα. Καλώ τον. Καλημέρα, εγώ είμαι. Μάλιστα. Καλημέρα, παιδιά. Μ' ακούτε? Ναι, ναι, ναι. Καλημέρα, Νίκο, την Ισπανία πάω. 7 φορές από καλημέρα μας είπες, λέγε. Θέλω να πω ένα κοινωνικό, όπως αυτό που έγινε, και ένα θετικό. Για το κοινωνικό, ο Νίκος επειδή γνώρισε, έχω το παιδάκι μου 10 χρόνια, σε άλλη περίπτωση θα μου γίνει 20 χρόνια, λέμε, και θα μου το φάνε. Ο Θεός θα με βοηθήσει μετά το τι θα κάνω. Ο κάθε πατέρας τι μπορεί να κάνει μετά. Έτσι ακριβώς, όλοι το ίδιο σκεπτικό έχουν. Δεν θέλω το χειρότερο χρόνο μου να μην το ζήσει ποτέ κανένας αυτό το πράγμα. Ναι. Ό,τι και να λένε. Να πω τα πάω στα αθλητικά. Δύο θέματα. Ένα, σήμερα πάμε cool Πατριάρχη και μπάσκετ σήμερα. 6 ώρα έχουμε στη Λαχανογορά του Ρέντι. Λαχανογορά Ρέντι, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, ημιτελικό λιγκά. Μισό Νικόλα, μισό να τα δώσουμε. 7.30 ώρα ΠΑΟΚ Βενέτσια. 6 ώρα έχουμε και Ηρακλής Ιωνικός Νίκαια στο μπάσκετ. Αυτά είναι τα παιχνίδια που μπορεί να δει ο κόσμος σήμερα το απόγευμα μαζί. Θα τα δούμε όλα. Είναι δυνατόν τώρα να έχει Champions League και εσάς βόλεϊ. Μετά είναι το βράδυ. Το βράδυ, ναι, έχουμε. Θα πω και κάτι άλλο. Ρίχτω. Θα πω για αύριο για το ποδόσφαιρο, δεν ξέρω αν μπορούσα να σε πάρω για τηλέφωνο. Το θέλω το μάτσο, θέλω πρόκληση, θέλω μεγάλη θέση να πάρω το μάτσο, γιατί το Φεβρουάριο που είναι τα δύο παιχνίδια, η μεγάλη παοκάρα μου θα έχει τελειώσει το πρωτάθλημα. Και θα είναι τα δύο μάτσο για μένα γιορτή. Α, νάτι και η Αλβερζόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή σας μέρα. Να σε καλά, νάτι η Αλβερζόν. Σου λέω Παοξής, εγώ μέχρι το Φλεβάρι θα το έχω τελειώσει το πρωτάθλημα. Ας έχω και την καβάντζα που είχε ο φίλος στο Βερολίνο. Μην πας στη Λεβαδιά και χάφας μείον 3. Φαγώθηκες εσύ, ναι. Φαγώθηκες. Καλημέρα. Τσι και χαϊβάνι. Αυτό δεν μπορώ να πω. Τσι και χαϊβάνι. Ναι, σε αυτό δεν μπορώ να πω. Ελπίζω να έμαθα. Καλημέρα. Μάλιστα. Καλημέρα. Καλώς ο τελευταίος. Καλημέρα τον Κουλιανό, καλημέρα τον Ραπτόπουλο. Γεια σου, παιδιά. Καλώς ο παιδί, καλώς ο. Τι να, από πού να ξεκινήσω, να ξεκινήσω από το κοινωνικό. Ο καθένας αξίζει την τιμωρία του. Μακάρι να την παίρνει. Σύμφωνα με τα λάθη του. Ναι, πρέπει να ο καθένας όμως να παίρνει την τιμωρία που του αρμόζει. Να μην γλιστράει και ξεφεύγει από παραθυράκια γιατί μπορεί να έχει καλό δικηγόρο, π.χ. Κωνσταντίνε, φίλε. Λεφτά, μα έχει, ρε. Λεφτά, ναι. Λεφτά, η τιμωρία είναι τιμωρία ίδια για όλους. Και για φτωχούς και για πλούσιους. Για και εγώ συμφωνώ, έτσι ακριβώς και εγώ συμφωνώ. Πείτε τα. Έτσι, ωραίος. Ναι, τώρα θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Γιατί δεν ξέρω αν τα βλέπω καθαρά εγώ τα πράγματα. Για ρίχτε. Να με βοηθήσετε κι εσείς. Ναι, ναι, ναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ, η σημερινή κυβέρνηση. Αυτά που γίνονται με τους αναρχικούς που είδαμε στο Πολυτεχνείο, στη μνήμη του Γρηγορόπουλου, το Ρουβίκονα, τα καλύπτει κάπως? Τα καλύπτει κάπως, ο Κωνσταντίνη, αυτά που γίνονται. Ο Ρουβίκονας. Ναι. Ο Ρουβίκονας είναι κρατικός για ναι. μένα. Και οι υπόλοιποι που άμα, τα καλύπτει... άμα πάνε εκεί και πάνε αστυνομικοί και έχουν εντολή αστυνομική, μην τους πειράξετε. Και δέρνουν τους αστυνομικούς και κάθονται σούσα, είναι κρατική για μένα. Για μένα κρατικός είναι ο Ρουβίκονας. Ναι, και οι άλλοι που τους λένε μπαχαλάκηδες ενώ είναι πυρομανείς. Καθόλου μπαχαλάκηδες δεν είναι. Ενώ είναι πυρομανείς που τους λένε μπαχαλάκηδες και εκείνοι κρατικοί είναι. Αφού θέλω να καταλήξω. Κλείσε με αυτό, φίλε, είμαστε 10. Θέλω να δω τι θα ψηφίσει το εκλογικό τμήμα εξ αρχής στις εκλογές. Από πού τα πάρει. Ποιο κόμμα θα ψηφίσει το εκλογικό τμήμα εξ αρχής, εκείνοι οι πολίτες.
που διαμαρτύρονται ότι μας καίνε, ότι μας καίνε τα αυτοκίνητα, μας καίνε τα σπίτια. Εκείνοι οι πολίτες είναι περίεργος τι θα ψηφίζουν στις εκλογές. Έφυγες φίλε, δυστυχώς. Καλημέρα σου και σε σένα. Είμαστε ένα λεπτό μετά τις 10. Έχουμε να ανακοινώσουμε τον νικητή, ο οποίος θα πάει τούμπα αύριο να δει ΠΑΟΚ Μπατέ Μπορίσοφ. Κασπαρίδης Δημήτριος. Σε καλή μεριά, Μιτσαρά. Κασπαρίδης Δημήτριος, αύριο στην τούμπα. Κατεβάζουμε τα στόρια, Κωνσταντίνε. Ωραία περάσαμε. Πολύ, καλά. Πολύ ωραία περάσαμε. Καλά. Υπέροχα περνάμε. Υπέροχο είναι και το νέο ιδιόκτητο δίκτυο οπτικών ινών της WIND. Είναι το μεγαλύτερο έργο αναβάθμισης υποδομών τα τελευταία χρόνια και αναφερόμαστε στο WIND Fiber.